Καλώς ήρθατε στο Big Zag, το vidcast για τις μεγάλες αντιθέσεις και επιταχύνσεις της εποχής μας. Ζούμε όμως πράγματι μέσα σε ένα Big Zag της ιστορίας ή απλώς μέσα σε έναν ακόμη κύκλο που εκ των υστέρων θα μας φανεί γνώριμος? Δεν μπορώ να σκεφτώ πιο κατάλληλο συνομιλητή για να εξερευνήσουμε αυτό το ερώτημα από τον Στάθη Καλίβα, καθηγητή πολιτικής επιστήμης στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, που έχει μια μοναδική ικανότητα να φωτίζει τα σημεία τομής μεταξύ ιστορίας και πολιτικής. Συζητάμε για τη μοίρα των φιλελεύθερων δημοκρατιών και για έναν κόσμο που η ισχύς εμφανίζεται όλο και πιο ομά, από τη Βενεζουέλα και την Γροιλανδία μέχρι την Ουκρανία. Ζούμε μια επιστροφή στο 19ο αιώνα ή απλώς το τέλος των προσχημάτων? Και πού αφήνει όλη αυτή η αναταραχή την Ευρώπη? Απέναντι σε μια μεγάλη ευκαιρία ή μια υπαρξιακή απειλή? Στάθη Καλίβα, καλώς ήρθες στο Big Zag. Καλημέρα. Είναι πραγματικά πολύ πολύ μεγάλη μου χαρά που σε έχουμε εδώ, γιατί νομίζω είσαι ο πλέον κατάλληλος να μας πεις αν αυτή η ιδέα πίσω από την εκπομπή μας, η αίσθηση ότι αυτή τη στιγμή ζούμε μια πολύ μεγάλη στροφή, ένα πολύ μεγάλο ζαγ, ανταποκρίνεται στις συνθήκες και ανταποκρίνεται και σε όσα έχουν προηγηθεί. Θεωρείς ότι αυτή τη στιγμή ζούμε ένα big zag της ιστορίας ή είναι κάτι το οποίο μετά από λίγα χρόνια θα το βλέπουμε και θα λέμε history as usual? Σίγουρα υπάρχουν όλα τα στοιχεία που θα μπορούσε να περιγράψει κανένα σαν μια μεγάλη αλλαγή. Απλώς αυτό που δεν γνωρίζουμε ακόμα είναι το αν θα υπάρξει ένα αποτέλεσμα αντίστοιχο. Δηλαδή πολλές φορές έχουμε ζήσει στιγμές όπου τα πράγματα φαίνεται να αλλάζουν και αλλάζουν, αλλά με κάποιο τρόπο προσγειώνονται πιο ομαλά. Οπότε το μεγάλο ερώτημα θα έλεγα είναι, θα είναι η προσγείωση ομαλή ή θα είναι τελείως ανώμαλη? Αυτό είναι το ερώτημα αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν ενδείξεις που σε κάνουν να πιστεύεις ότι είναι το ένα ή το άλλο μέχρι στιγμή? Είναι πολύ δύσκολο να το ξέρεις εκ των προτέρων. Όταν είμαι απεσιόδοξος, θεωρώ ότι πολύ δύσκολα αυτά που συμβαίνουν μπροστά στα μάτια μας δεν θα καταλήξουν σε μια τραγωδία. Δηλαδή έχουν όλα τα συστατικά που βλέποντας το παρελθόν συνήθως καταλήγουν έτσι. Απ' την άλλη, μπορεί να εξελιχθούν τα πράγματα με τέτοιο τρόπο ώστε να συγκρατηθούν τα χειρότερα. Ποια είναι αυτά τα συστατικά, εσύ που έχεις μελετήσει την ιστορία και της Ελλάδας αλλά και παγκόσμια, που συνήθως δείχνουν προς μια τέτοια κατεύθυνση? Εγώ θα έβαζα πρώτο ένα συστατικό που δεν είναι τόσο στοιχείο της πολιτικής επιστήμης που είναι η επιστήμη μου, αλλά είναι στοιχείο πιο πολύ θα έλεγα της ανάγνωσής μου της ιστορίας, και αυτό είναι η αλαζονία. Δηλαδή, αν πάει κανένας και διαβάσει το Θουκυδίδη, την ιστορία του Πελοποννησιακού πολέμου, το στοιχείο που πραγματικά πυροδοτεί τις χειρότερες εξελίξεις είναι η αλαζονία, η αίσθηση της ύβρεως. Δηλαδή, όταν κάποιος, όπως ο Αλκιβιάδης, που βρίσκεται ας πούμε σε ένα σημείο ακμής της πόλης και δύναμης και ισχύος, θεωρεί ότι μπορεί να προχωρήσει χωρίς να έχει κανένα εμπόδιο, και αυτό τον οδηγεί στο δρόμο της καταστροφής. Τώρα βέβαια αυτό έχει ένα μηχανιστικό στοιχείο. Στην πραγματική ζωή πολλές φορές η αλαζονία πολλές φορές δεν παράγει ένα αρνητικό αποτέλεσμα, τουλάχιστον αρχικά, και μετά κάπως ας πούμε εξομαλύνεται. Αλλά θα έλεγα εμένα αυτό που με πραγματικά ανησυχεί και με τραντάζει περισσότερο απ' όλα είναι αυτό το στοιχείο. Θεωρείς ότι υπάρχει κάτι το νομοτελειακό σε αυτή την ανάγνωση της ιστορίας? Όχι, γιατί η ιστορία δεν είναι νομοτελειακή. Γιατί αν ήταν νομοτελειακή θα είχαμε βρει τους νόμους και θα τους ξέραμε από πριν. Βέβαια, αν είχαμε βρει τους νόμους και τους ξέραμε από πριν, πάλι δεν θα ήταν νομοτελειακή, γιατί θα δρούσαμε με τρόπο που να τους αντιμετωπίζει από πριν, και άρα το αποτέλεσμα πάλι θα ήταν μη νομοτελειακό. Επομένως η ανάγνωση είναι με έναν τρόπο ξεκάθαρα ex post. Πάντα. Δηλαδή πας Πάντα. και βλέπεις, για παράδειγμα στο βιβλίο σου «Καταστροφές και θρίαμβοι», τι συμβαίνει στην ιστορία της Ελλάδας, και τραβάς μια γραμμή μεταξύ συγκεκριμένων χρονολογιών. Ναι, αυτό ακούγεται απλό, δεν είναι απλό. Υπάρχουν δύο πολύ μεγάλα προβλήματα μεθοδολογίας αυτό. Το πρώτο είναι αυτό που αποκαλούμε στην πολιτική επιστήμη και στα οικονομικά το πρόβλημα της ενδογένειας. Δηλαδή ότι αυτό που παρατηρούμε μπορεί να οφείλεται και σε πιο βαθύτερα αίτια τα οποία δεν βλέπουμε. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι η στρέβλωση του δείγματος, το selection bias ή sample bias. Δεν παρατηρούμε τις περιπτώσεις όπου ας πούμε τα ίδια στοιχεία δεν παρήγαγαν το αποτέλεσμα που βλέπουμε ex post. Η δική μου ας πούμε αντίληψη για αυτά τα πράγματα είναι ότι η λειτουργία της ιστορίας και των μεγάλων γεγονότων γενικά έχει μια χαοτική διάσταση, όπου πολύ μικρά πράγματα
μπορούν να έχουν πολύ μεγάλες επιπτώσεις ανεξαρτήτως συνθήκων και το αντίστροφο όμως. Δηλαδή πράγματα που τα θεωρούμε πάρα πολύ αρνητικά μπορεί να μην έχουν αυτό το αποτέλεσμα και επειδή δεν το είχαν, δεν καταγράφονται στην ιστορία ως τέτοια και άρα αυτό το κομμάτι του δείγματος εξαφανίζεται και κρατάμε ένα στρεβλό δείγμα από το οποίο βγάζουμε συμπεράσματα. Επομένως, τι συμπεράσματα μπορούμε να βγάλουμε από μια τέτοια ανάγνωση? Εγώ θα έλεγα ότι το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι πρέπει να είμαστε πάρα πολύ ανήσυχοι για αυτό που συμβαίνει και πρέπει να σκεφτούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να αντιμετωπίσουμε αυτή την ανησυχία, χωρίς όμως αυτό να μας οδηγεί ούτε στο ένα άκρο που είναι το να πούμε όλα θα αντιμετωπιστούν γιατί όλα αντιμετωπίζονται ή στο άλλο άκρο ότι είμαστε κατεστραμμένοι. Θεωρώ ότι έχει μια διαφορετική ποιότητα αυτή η συγκυρία, γιατί πλέον αρκετοί από τους κινδύνους που αντιμετωπίζουμε είναι έως και υπαρξιακοί. Ναι. Με ποια έννοια το λέω αυτό? Ότι προηγούμενους αιώνες, προηγούμενες δεκαετίες ακόμη, το να γίνει μια σφοδρή σύγκρουση ανάμεσα σε δύο πολύ μεγάλες δυνάμεις θα οδηγούσε σε έναν κερδισμένο, σε έναν χαμένο, σε έναν περισσότερο κερδισμένο, σε έναν λιγότερο χαμένο, αλλά στο τέλος της ημέρας το ίδιο το οικοδόμημα, η ιστορία, η ανθρώπινη συνέχεια θα παρέμενε πάνω κάτω εκεί. Όταν έχει μπει στην εξίσωση η απειλή, για παράδειγμα, μιας πυρηνικής καταστροφής, πώς αλλάζει η ανάγνωση ή αν αλλάζει που έχουμε για αυτά που συμβαίνουν? Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση δεν είναι εύκολο να προβλέψουμε τις εξελίξεις, γιατί μπορεί να γίνει ένας πυρηνικός πόλεμος που θα προξενήσει τεράστιες καταστροφές αλλά δεν θα καταστρέψει τον πλανήτη, ας πούμε. Έχουμε περιπτώσεις στο παρελθόν, θα έλεγα το τέλος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και αυτής της τάξης πραγμάτων, που έχει αρκετές ομοιότητες με τη σημερινή κατάσταση. Είχαμε μία, θα έλεγα, παγκοσμιοποιημένη πραγματικότητα, στην οποία περάσαμε σε μία φάση μετά πολλών αιώνων όπου υπήρξε, ας πούμε, μία υποχώρηση πάρα πολύ σημαντική. Αλλά ακόμα και τότε υπήρξε μετά μια ανάταση με την αναγέννηση. Παράλληλα μπορούμε να πούμε ότι και στις παραμονές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου έχουμε ένα κόσμο πολύ παγκοσμιοποιημένο, με παγκόσμιο εμπόριο που αναπτύσσεται, με κοινωνίες που αναπτύσσονται πάρα πολύ. Έχουμε τα δημοκρατικά καθεστώτα που γνωρίζουν την πρώτη τους, ας πούμε, ανάπτυξη επίσης. Και μετά ακολουθεί μια 30ετία καταστροφών, πολέμων, που κινδυνεύει να διαλύσει τα πάντα. Τελικά δεν διαλύονται και επανερχόμαστε σε ακόμα καλύτερη μεταξύ εισαγωγικών φάση. Οπότε τα σενάρια είναι πάρα πολλά. Είναι πολύ δύσκολο εκ των προτέρων να πεις ότι τα πράγματα θα ακολουθήσουν ένα συγκεκριμένο δρόμο. Στα δικά μου μάτια, η παγκοσμιοποίηση είναι κάτι καλό. Ναι. Μας επιτρέπει να έχουμε περισσότερο εμπόριο, μας επιτρέπει στις κοινωνίες μας να προοδεύουν, να έρχονται σε επαφή με άλλους πολιτισμούς. Υπάρχουν όμως στοιχεία αυτής της προόδου που οδηγούν στο τέλος της ημέρας σε μια καταστροφή ή στην αποδοκιμασία αυτής της τάσης? Γιατί είναι στοιχείο το οποίο εντόπισες και στις τρεις χρονολογίες ή περιόδους που ανέφερες. Η παγκοσμιοποίηση είναι μια θετική εξέλιξη με την έννοια ότι βελτιώνει, ας πούμε, το παγκόσμιο μέσον όρο, τον ανεβάζει. Απ' την άλλη όμως δημιουργεί τεράστιες ανακατατάξεις σε συγκεκριμένα περιβάλλοντα, στο ιστορικό χωρών, σε συγκεκριμένους τομείς. Οι άνθρωποι αναγκάζονται να αφήσουν κάτι που ήξεραν, να κάνουν κάτι που δεν ξέρουν, και αυτό το πράγμα πάντα έχει πολιτικές επιπτώσεις. Δηλαδή δημιουργεί αναταράξεις, δημιουργεί τεράστιες δυσαρέσκειες, οπότε τα έχουμε ζήσει αυτά σε κάποιο βαθμό και αυτά τα παρατηρούμε και σήμερα. Οπότε θα έλεγα ότι και οι δύο εκδοχές ισχύουν, δηλαδή και οι καλές εξελίξεις έχουν κακές πλευρές, όπως και να τις ερμηνεύσει κανένας, και οι κακές εξελίξεις έχουν καλές πλευρές. Το άλλο που πολλές φορές σκέφτομαι είναι ότι δεν είναι πάντα ομοιογενείς οι επιπτώσεις σε διαφορετικά κομμάτια, ακόμη και ενός συγκεκριμένου πληθυσμού. Βέβαια. Επομένως, αυτή η αντίθεση είναι που σε βάθος χρόνου μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά σε μια κοινωνία. Μπορεί να κάνει και καμιά φορά δεν χρειάζεται να αναζητήσουμε τα αίτια μεγάλων αναταράξεων σε μεγάλες, ας πούμε, εσωτερικές κοινωνικές αλλαγές. Μπορεί να είναι πράγματα τα οποία, όπως ανέφερα και πριν, είναι πολύ πιο επιφανειακά, δηλαδή ο χαρακτήρας ενός ηγέτη. Τον υποτιμούμε γιατί μας φαίνεται κάπως, θα έλεγα, επιδερμικό. Δεν είναι όμως και έχει τεράστιες επιπτώσεις. Πιστεύω ότι δεν θα ήταν έτσι τα πράγματα εάν δεν υπήρχε ο Τραμπ. Ακόμα και αν είχαν συσσωρευτεί
τα ίδια προβλήματα, οι ίδιες δυσαρέσκειες και το Ρεπουμπλικανικό κόμμα είναι αυτό που είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι δύσκολο να εξηγήσουμε τη σημερινή συγκυρία χωρίς αυτή τη συγκεκριμένη φυσιογνωμία. Το οποίο βάζει πάρα πολύ έντονα στο κάδρο και αυτή την έννοια της τυχαιότητας. Ότι μπορεί Πάρα πολύ πολύ μικρή. Όταν λέω ότι η λειτουργία του κόσμου, ας πούμε, είναι χαοτική, σημαίνει ότι πολύ μικρά πράγματα μπορεί να έχουν τεράστιες επιπτώσεις. Σκέφτομαι πολλές φορές αν ο James Comey δεν είχε ανοίξει το ζήτημα με τα email της Hillary λίγο πριν τις εκλογές του 2016. Που είναι μια μικρή εξέλιξη. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι κέρδισε ο Τραμπ χάρη σε αυτό το 2016. Κι όμως, αν κοιτάξει κανείς πόσο οριακές είναι κάποιες φορές η επικράτηση, πόσο οριακή είναι η επικράτηση συγκεκριμένων ηγετών, όλα έχουν τη σημασία τους. Βέβαια, μπορεί κανένας να το επεκτείνει αυτό και να πει ότι μπορεί να θα έχανε με μικρή διαφορά από τη Χίλαρη. Μετά η πανδημία θα έπεφτε πάνω στη Χίλαρη και θα επανερχόταν ο Τραμπ. Αλλά όλα αυτά είναι υποθέσεις που κάνουμε. Το πιο σημαντικό είναι αν είχε βρεθεί κάποιος άλλος ηγέτης που έλειπε εκείνη την εποχή. Αν θυμάσαι, ο βασικός του αντίπαλος τότε ήταν ο Τζεπ Μπουш, ο οποίος ήταν πολύ αδύναμος ηγέτης, και πραγματικά εκεί βρήκε το άνοιγμα ο Τραμπ και μπόρεσε να μπει. Και είναι τρομερό πώς όλα έρχονται και δένουν. Δηλαδή, το γεγονός ότι την περίοδο εκείνη ήταν στα πρώτα του βήματα, τότε Twitter, είχε αρχίσει να αλλάζει σε πολύ μεγάλο βαθμό ο τρόπος που μεταφέρουμε την πληροφορία, ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να μαζέψουμε ένα κοινό, να το φανατίσουμε. Είναι με έναν τρόπο η τέλεια καταιγίδα. Ακριβώς, βέβαια, αυτά τα λέμε εκ των υστέρων. Σωστά, αυτό είναι πάντα κίνδυνος, έτσι. Ακριβώς. Και νομίζω βάζεις και το δάχτυλό σου σε ένα θέμα το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι πολύ σημαντικό και το υποτιμούμε ενδεχομένως μερικές φορές, ότι θεωρώ ότι περισσότερο από το θέμα των ανισοτήτων ή των οικονομικών αλλαγών, το θέμα της ψηφιακής επανάστασης και ιδιαίτερα της τεχνολογίας αυτού που ονομάστηκαν και δεν είναι πια μέσα μαζικής και κοινωνικής δικτύωσης, αυτό πιστεύω ήταν πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, και όσο παράγονται περισσότερες έρευνες τόσο πιο πολύ το δείχνουν. Θέλω να σταθούμε λίγο σε αυτό, γιατί νομίζω ότι υπάρχουν δύο ιδέες εδώ που έρχονται σε αντίθεση. Απ' τη μία, και το ακούω πολύ συχνά, αυτή η έννοια ότι τα κοινωνικά δίκτυα δημιουργούν μία ψηφιακή πλατεία στην οποία μπορούμε όλοι να συμμετάσχουμε, όλοι εύκολα να εκφέρουμε γνώμη, να μιλήσουμε με ανθρώπους που δεν τους βρίσκαμε υπό άλλες συνθήκες. Ειδικά στην αρχή ίσως του 2010 υπήρχε αυτή η αίσθηση ότι αυτό βοηθάει τη δημοκρατία και είναι ένα εργαλείο που θα κάνει τις φιλελεύθερες δημοκρατίες πιο ισχυρές. Νομίζω απεδείχθη αφελής και λανθασμένη αυτή. Θα συμφωνήσω, αλλά θα ήθελα λίγο να σταθούμε σε αυτό, στην επίδραση που έχουν αυτά τα νέα εργαλεία με τον τρόπο που λειτουργούν, γιατί νομίζω ότι έχει και αυτό τη σημασία του, έτσι. Για παράδειγμα, το γεγονός ότι έχει αλγόριθμους που προάγουν συγκεκριμένο περιεχόμενο δεν είναι μια νομοτελειακή συνθήκη. Έχουμε διαλέξει να έχουμε unregulated παίκτες σε αυτό το κομμάτι που το αξιοποιούν με αυτόν τον τρόπο. Αλλά υπάρχει κάτι σε αυτά τα κοινωνικά δίκτυα που είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο για τις φιλελεύθερες δημοκρατίες. Θα έλεγα είναι σε τρία επίπεδα αυτό. Το πρώτο επίπεδο θα έλεγα είναι καθαρά ψυχολογικό. Είναι ότι υπάρχει, ας πούμε, μία εναρμόνιση, αν θέλεις, ανάμεσα στο μηχανισμό της τεχνολογίας αυτής και στον τρόπο που λειτουργεί και το μυαλό μας και η έκφρασή μας, που ευνοεί τις πιο, ας πούμε, πολιτικές και τις πιο έντονες εκφράσεις απόψεων και τους ανθρώπους και τους φορείς τους. Το δεύτερο είναι αυτό που ανέφερες, ο αλγόριθμος, ότι οι εταιρείες οι ίδιες, για να αυξήσουν το engagement, για να κρατήσουν τους ανθρώπους πιο πολύ, τους ταΐζουν με αυτά τα πράγματα, γιατί αυτό τους κάνει trigger και μένουν. Οι άνθρωποι θέλουν να παρακολουθούν καυγάδες. Και το τρίτο είναι η εκμετάλλευση σε δεύτερο επίπεδο από άλλες δυνάμεις, μέσω πραγμάτων όπως τα bots κλπ, που οδηγούν, ας πούμε, σε ένα είδος, θα μπορούσαμε να πούμε, weaponization ενός ήδη προβληματικού μηχανισμού και το καθιστούν βέβαια εκρηκτικό. Δεν έχουμε βρει έναν τρόπο να απαντήσουμε σε αυτά. Άρα θεωρείς ότι είναι δομικό το ζήτημα αυτή τη στιγμή? Απολύτως. Και δεν μπορώ να φανταστώ λύση στο πρόβλημα της δημοκρατίας χωρίς έναν τρόπο διαχείρισης αυτού του μέσου. Το οποίο μέσο και αυτό εξελίσσεται με τρομερή ταχύτητα, γιατί δεν μπορούμε εύκολα να φανταστούμε πώς η εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης θα επηρεάσει και τη λειτουργία
αυτών των μέσων. Νομίζω είναι πολύ δύσκολο να το φανταστεί κανείς, γιατί είναι ακόμη στα πρώτα βήματα, ναι. εντυπωσιακότατα, αλλά πρώτα βήματα, είναι σίγουρα τρομακτικό. Και το δεύτερο το οποίο σκέφτομαι καθώς ακούω είναι τι γίνεται με τους ανθρώπους που ελέγχουν αυτά τα συστήματα. Γιατί η δυνατότητα να επηρεάσουν τα πολιτικά αποτελέσματα είναι πρωτοφανής. Τεράστια. Και θα έλεγα και γενικά υπάρχει μια υστέρηση στον τρόπο με τον οποίο κατανοούμε την εξέλιξη αυτών των πραγμάτων. Κάθε φορά που μιλάω με ανθρώπους που βρίσκονται, ας πούμε, στην πρώτη γραμμή αυτών των εξελίξεων σε μεγάλες εταιρείες, αυτό που μου λένε βασικά είναι ότι δεν έχουμε άλλη επιλογή από το να τρέξουμε μπροστά, γιατί άμα δεν κερδίσουμε εμείς θα κερδίσει κάποιος άλλος. Και αμέσως μετά προσθέτουν ότι δεν μπορούμε να φανταστούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό το πράγμα. Δηλαδή οι ίδιοι άνθρωποι που αναπτύσσουν τα εργαλεία αυτά δεν γνωρίζουν πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Έρχομαι πάλι στα τέλη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, γιατί νομίζω ότι έχει σημασία. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο αποφασίσαμε, ενώ είχαμε αναπτύξει τα πυρηνικά όπλα, ένα πάλι πάρα πολύ μεγάλη ισχύως όπλο σχέση με τα δεδομένα εκείνης της εποχής. Με κάποιο τρόπο βρήκαμε τη δύναμη, τη συνένεση, τη συνεννόηση να βάλουμε ένα φρένο. Ναι. Έτσι. Αναρωτιέμαι, γιατί πάλι υπήρχε τότε η λογική ότι όποιος καταφέρει να φτιάξει το πρώτο αποτελεσματικό πυρηνικό όπλο είναι αυτός που θα κερδίσει, άρα δεν έχουμε καμία επιλογή από το να είμαστε εμείς. Ναι. Είναι η ίδια λογική που υπάρχει τώρα στην ανάπτυξη του AI με τρομερά γρήγορους ρυθμούς. Βλέπεις στον ορίζοντα την πιθανότητα κάποιου τύπου συνεννόησης? Καταρχάς, η διαφορά βέβαια τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη είναι ότι δημιουργούμε και ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να αυτονομηθεί και από εμάς. Σωστά. Δεν είναι δηλαδή σαφές ότι εμείς θα έχουμε πάντα τον έλεγχο και έχουν ήδη αρχίσει να τρέχουν μοντέλα τα οποία ουσιαστικά μαθαίνουν με άλλα μοντέλα και όχι από εμάς με βασικά την πληροφορία του ίντερνετ. Τώρα, είναι πολύ ενδιαφέρουσα η ίδια ιστορία των πυρηνικών όπλων και το πώς, ας πούμε, αποφεύχθηκε η καταστροφή, το οποίο οφείλεται σε μια σειρά από πράγματα. Στη θεωρία πάντα λέμε ότι η καταστροφή αποφεύχθηκε γιατί λόγω του δόγματος MAD, διότι θα υπήρχε, ας πούμε, αυτή η αμοιβαία καταστροφή, δεν πρόκειται να βγει νικητής και άρα δεν έχει νόημα να το ξεκινήσεις. Όπως όμως γνωρίζουμε, οι άνθρωποι δεν είναι τόσο έξυπνοι στην πράξη και πολλές φορές παρασύρονται. Οπότε λειτουργήσαν δύο πράγματα. Το πρώτο πράγμα που λειτουργήσε ήταν το λεγόμενο κόκκινο τηλέφωνο, που επέτρεπε στους ηγέτες των δύο υπερδυνάμεων τότε να χτίσουν μια σχέση εμπιστοσύνης και να αποφύγουν τα λάθη, που και αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα, και να αποφύγουν τις θυμικές αντιδράσεις. Και το δεύτερο ήταν ότι με τον καιρό, χτίζοντας πάνω σε αυτή την εμπιστοσύνη, δημιουργήθηκε ένας άγραφος κανόνας που έκανε τα πυρηνικά όπλα ταμπού. Και δεν πρέπει να υποτιμάμε τη δύναμη αυτών των άγραφων κανόνων, αυτών που στα αγγλικά αποκαλούμε norms. Γιατί είναι πράγματα τα οποία καθορίζουν τη συμπεριφορά μας χωρίς εμείς να τα θέτουμε υπό κρίση. Αυτό που συμβαίνει τώρα αυτή τη στιγμή, που είναι το δεύτερο στοιχείο που με ανησυχεί πάρα πολύ μετά την αλαζονία, είναι ότι έχουμε μπει σε μια φάση στην οποία οι άγραφοι αυτοί κανόνες έχουν βγει στην επιφάνεια και αμφισβητούνται ανοιχτά ως, ας πούμε, πράγματα τα οποία στη λογική ενός disruption δεν πρέπει να συνεχίσουμε να τηρούμε. Έχει δηλαδή δημιουργηθεί μία νοοτροπία όπου σε όλους τους τομείς πρέπει να αναζητήσουμε τους άγραφους κανόνες που καθορίζουν τη συμπεριφορά μας και να τους ανατρέψουμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και είναι και πάρα πολύ δύσκολο, γιατί ήταν άγραφοι μέχρι τώρα. Δηλαδή, νομίζω ότι κάποιοι από αυτούς τους κανόνες λειτουργούσαν καθαρά στο background. Ακριβώς. Και δεν παίρναμε καθόλου στον κόπο να σκεφτούμε. Αυτή είναι και η λογική του norm. Δηλαδή, αν σκεφτείς, υπάρχουν τρεις δυνάμεις που καθορίζουν τη συμπεριφορά μας. Το ένα είναι αυτό που αποκαλούμε ορθολογισμός, δηλαδή κάθεσαι και σκέφτεσαι costs και benefits κλπ. Το rationality. Το δεύτερο είναι οι άγραφοι κανόνες. Τα πράγματα που κάνεις όχι επειδή τα έχεις σκεφτεί, αλλά επειδή λειτουργούν σαν κοινωνικοί αυτοματισμοί, λόγω της επανάληψης. Και το τρίτο είναι τα συναισθήματα. Και ο τρόπος με τον οποίο συμπλέκονται αυτά τα τρία ορίζει πολλές φορές και το πώς εξελίσσεται η ανθρώπινη διάδραση. Αυτή τη στιγμή αυτό που παρατηρώ και με ανησυχεί είναι ότι αδυνατίζουν οι άγραφοι κανόνες, με αποτέλεσμα να ενισχύονται πάρα πολύ η θυμική, ας πούμε, η θυμική δυναμική να ενισχύεται. Σκέφτομαι παράλληλα ποια είναι η θέση μικρότερων χωρών στο παγκόσμιο στερέωμα όταν έχουμε αυτή την υποχώρηση των άγραφων κανόνων. Με την έννοια ότι
η ισχύς κάποιες φορές μπορεί να σου δώσει ένα πλεονέκτημα όταν παραβιάσεις έναν άγραφο κανόνα, Ναι. ενώ οι μικρότεροι παίκτες δεν έχουν πάντα αυτή τη δυνατότητα, δεν έχουν την Υπάρχει ίδια. το παλιό αφρικανικό ρητό ότι όταν επελάβουν οι ελέφαντες, τα μυρμήγκια δεν έχουν καλή τύχη, προφανώς. Με τρομάζει το γεγονός ότι και στην Ελλάδα μοιάζει αυτή την αλλαγή να την θεωρούμε περίπου, αν όχι θετική από κάποιους ανθρώπους και από κάποιες δυνάμεις, αδιάφορη. Δηλαδή, το γεγονός ότι αυτή η καταστρατήγηση συγκεκριμένων norms, τα οποία είχαν πραγματικά καθορίσει την πορεία των χωρών μας τις τελευταίες δεκαετίες, παραβιάζονται και δεν είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε έτσι να μας προβληματίσει. Στην Ελλάδα πάντα είχαμε, νομίζω, και όχι μόνο στην Ελλάδα, σε πολλές χώρες υπάρχει η τάση να ζει σε μια φούσκα όπου αυτά που συμβαίνουν εκτός τα φιλτράρεις. Είναι πολύ περίπλοκα, πολύ δύσκολα, πολύ μακροπρόθεσμα. Δεν έχει νόημα να προσπαθείς να τα κατανοήσεις και επικεντρωνόμαστε σε θέματα τα οποία έχουν τελικά πολύ μικρή σημασία. Εγώ πάντα χρησιμοποιώ το παράδειγμα του 1989-90, όταν γινόντουσαν κοσμοϊστορικές αλλαγές και εμείς ασχολιόμασταν με τις εκλογές τότε και το βρώμικο 89, πράγματα τα οποία, αν τα κοιτάξει κανένας με την απόσταση του παρόντος, δεν είχαν καμία σημασία. Και όμως αυτά καθόρισαν το πώς τα βλέπαμε τότε. Αν θεωρήσουμε ότι ο τραμπισμός είναι ίσως η πιο μεγάλη αυτή τη στιγμή μετασχηματιστική δύναμη πολιτική σε σχέση με το τι μπορεί να προκαλέσει, Ναι. πώς βλέπεις την Ελλάδα να τοποθετείται σε σχέση με αυτή την... Το πρόβλημα είναι ότι αυτά τα πράγματα, και αυτό καθιστά τις αναλύσεις αυτές πάρα πολύ δύσκολες, αδύνατες δηλαδή ουσιαστικά, είναι ότι συμπλέκονται πολλά πράγματα μεταξύ τους. Έχουμε αυτές τις εξελίξεις στις Ηνωμένες Πολιτείες που αποκαλούμε τραμπισμό, που και αυτές είναι αρκετά διαφορετικά πράγματα μεταξύ τους. Έχεις μετά την τεχνητή νοημοσύνη και έχεις μετά την αλλαγή με την άνοδο της Κίνας στον κόσμο. Οπότε όλα αυτά κάπως συμπλέκονται με τρόπους οι οποίοι δεν είναι σαφείς, δεν είναι προκαθορισμένοι και δεν είναι εύκολο να πεις τι θα προκύψει ώστε να τοποθετηθώ εγώ. Δηλαδή το παιχνίδι ουσιαστικά λειτουργεί με τρόπους οι οποίοι είναι πάρα πολύ ενστικτώδεις και τελικά πολύ κοντά στις εξελίξεις για να έχουν τελικά ένα αποτέλεσμα. Συνήθως εκ των υστέρων λέμε ότι αυτή η απόφαση ήταν σωστή γιατί είχε το σωστό αποτέλεσμα. Στην πράξη αυτά τα πράγματα πάρα πολλές φορές γίνονται με τελείως τυχαίους τρόπους. Θεωρείς πάντως ότι οι φιλελεύθερες δημοκρατίες περνάνε μια κρίση η οποία οφείλεται σε ενδογενή χαρακτηριστικά τους? Πιστεύω ότι ένα βασικό στοιχείο είναι αυτά τα μέσα, γιατί τα ψηφιακά που συζητήσαμε, διότι αυτά σε ένα καθεστώς δημοκρατίας έχουν πολύ μεγαλύτερη δύναμη να ανατρέψουν διαδικασίες τις οποίες μην ξεχνάμε ότι οι εκλογές πάντα λειτουργούν και ως ένα μέσο εκδήλωσης δυσαρέσκειας και είναι πράγματα που τα ζήσαμε στην περίοδο της κρίσης εμείς ως Ελλάδα. Το θετικό εκείνης της κρίσης είναι ότι συνέβαινε σε έναν κόσμο όπου οι σταθερές ήταν δεδομένες, όπου το πρόβλημα ήταν να μην βγούμε από την Ευρωζώνη γιατί θα καταστραφόμασταν, αλλά αν μέναμε είχαμε αυτή την προστασία. Τώρα βρισκόμαστε σε ένα τοπίο όπου δεν ξέρεις αν θα υπάρχει η Ευρωζώνη σε 20 χρόνια από τώρα ή και πιο νωρίς. Μοιάζει πραγματικά εντελώς διαφορετική συζήτηση. Ακριβώς. Αν την είχαμε τώρα. Ακριβώς. Όταν δεν ξέρεις καλά αν θα υπάρχει το ΝΑΤΟ. Ποιες είναι οι σταθερές, ακριβώς. Αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα. Σε ένα πρόσφατο άρθρο σου έλεγες ότι οι φιλελεύθερες δημοκρατίες παίζουν με έναν τρόπο χωρίς αντίπαλο τα τελευταία χρόνια. Θες να μας το εξηγήσεις? Ιδεολογικά εννοώ ότι ακόμα και τώρα, παρά τις κρίσεις που συμβαίνουν, αν δεις ας πούμε ποια είναι οι ιδεολογίες, ποιες είναι οι παγκόσμιες ιδεολογίες που μπορεί να εμπνεύσουν ανθρώπους πέρα από τα εθνικά σύνορα, βασικά θα βρεις δύο. Θα βρεις τη φιλελεύθερη δημοκρατία που ακόμα κινητοποιεί τους ανθρώπους που ζουν κάτω από τον αυταρχισμό, οι άνθρωποι ας πούμε που πολεμάνε στην Ουκρανία ή που επαναστάτησαν στο Ιράν ή που προσπαθούσαν να βρουν το δίκαιο της στη Βενεζουέλα, κινητοποιούνται από αυτή την ιδέα ενός καθεστώτος δημοκρατικού με συνθήκες ελευθερίας. Και η άλλη κοσμοθεωρία που έχει μία ας πούμε διεθνή ισχύ είναι ο Ισλαμικός φονταμεταλισμός, ο οποίος αφενός είναι πολύ μειοψηφικός και μέσα στο μουσουλμανικό κόσμο και αφετέρου αφορά μόνο το μουσουλμανικό κόσμο. Άρα δεν έχεις ας πούμε αυτή την παγκόσμια διάσταση. Ενώ ο κομμουνισμός παλιότερα, ο σοσιαλισμός ή όπως θες πες τον, είχε αυτή τη διεθνική διάσταση και λειτουργούσε ως ο παγκόσμιος αντίπαλος του φιλελευθερισμού. Αυτή τη στιγμή οι αντίπαλοι του φιλελευθερισμού τι είναι? Είναι η Κίνα, είναι η Ρωσία, που δεν είναι ιδεολογίες, είναι ας πούμε κρατικές πρακτικές.
που δεν έχουν τη δυνατότητα, δεν θα κινητοποιηθεί κάποιος ας πούμε στην Αφρική για να φέρει το κινέζικο μοντέλο, γιατί δεν υπάρχει τέτοιο κινέζικο μοντέλο. Ενδεχομένως να αντιπαθεί ή να μισεί τη Δύση. Αλλά άρα να είναι μια αντίδραση σε αυτό η κινητοποίησή του προς ένα άλλο μπλοκ. Άρα με αυτή την έννοια, η έννοια της ελευθερίας και η έννοια της δημοκρατίας, και είναι πολύ ενδιαφέρον, εξακολουθούν να έχουν μεγάλη και παγκόσμια ισχύ, και είναι πολύ ενδιαφέρον ότι και πολλοί δικτάτορες τις επικαλούνται. Αυτό ήθελα να πω, ότι αυτή η έννοια ότι είμαστε υπέρ της ελευθερίας, στην Αμερική για παράδειγμα τώρα, δεν μας αρέσει η λογοκρισία, όλα αυτά έχουν διάφορα υποκριτικά στοιχεία μέσα τους. Αλλά γιατί είναι τόσο εύκολο για ηγέτες που δεν ασπάζονται αυτές τις αξίες να τα επικαλεστούν? Γιατί δείχνει την αδυναμία τους. Γιατί πιστεύω οι ιδέες έχουν τεράστια δύναμη. Το να έχεις την ανάγκη να χρησιμοποιήσεις ένα ιδεολογικό οπλοστάσιο που δεν σου ανήκει για να δικαιολογήσεις την ισχύ σου, αυτό δείχνει την αδυναμία σου. Ίσως είναι και ένα τροτό σημείο το οποίο πρέπει όλοι οι άλλοι να πάρουμε λίγο πιο σοβαρά. Ναι, βεβαίως. Τώρα, αν παίζει ιδεολογικά χωρίς αντίπαλο, αυτό έχει και στοιχεία που μπορεί να οδηγήσουν στην ίδια την καταστροφή αυτής της ιδεολογίας. Δηλαδή, τι συμβαίνει όταν πάβει να υπάρχει αυτή η ιδεολογική αντίθεση, αυτό το tension, αυτή η ανάγκη να αποδεικνύεις, να δείχνεις? Δεν χρειάζεται να έχεις απαραίτητα έναν ιδεολογικό ανταγωνισμό. Μπορεί να έχεις ένα σενάριο στο οποίο οι χώρες που επικαλούνται αυτά τα ιδεώδη να καταρρεύσουν εσωτερικά, για πολλούς και διάφορους λόγους, και αυτό θα σημάνει και το τέλος αυτής της ιδεολογίας, γιατί έχει ταυτιστεί πάρα πολύ με αυτή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή στην μεγάλη ιστορία του κόσμου. Όταν ακούω μέλη της κυβέρνησης της αμερικανικής αυτής της περίοδου να μιλούν για την Ευρώπη και να μιλούν για μια αδύναμη Ευρώπη, για μια έτσι soft, κάπως παρικμασμένη Ευρώπη, συχνά συνδέουν αυτή την παρακμή στα μάτια τους με στοιχεία πολύ χαρακτηριστικά των φιλελεύθερων δημοκρατιών. Όχι πάντοτε. Θα έλεγα ότι υπάρχει και μια παθογένεια, την οποία επισημαίνουν οι Αμερικανοί με κακές προθέσεις συνήθως, που έχει όμως μια βάση, και αυτή είναι η υπέρμετρη γραφειοκρατικοποίηση των ευρωπαϊκών κοινωνιών και το γεγονός ότι κάπως έχουν χάσει τη φιλοδοξία τους, η οποία φιλοδοξία, με όλα τα προβλήματα που έχει η Αμερική, παραμένει ζωντανή εκεί. Δηλαδή, έχοντας ζήσει πλέον και από τις δύο πλευρές του Ατλαντικού, και μάλιστα θα μπορούσε να πει κανένας σε χώρες που έχουν μια πολιτιστική, ας πούμε, συνάφεια, τη Μεγάλη Βρετανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες, αυτή η διαφορά είναι πάρα πολύ έντονη. Δηλαδή, το πώς έχει δημιουργηθεί μια νοοτροπία στην Ευρώπη που σαν, ας πούμε, να μπλοκάρει τον κόσμο και ιδίως να μπλοκάρει τους νέους. Στην Αμερική υπάρχει πιο έντονη αυτή η φιλοδοξία, και θα έλεγα με έναν παράδοξο τρόπο, και όχι σε όλους τους τομείς, παρότι είναι γραφειοκρατική και κολεκτιβιστική κοινωνία, μιλώντας πολιτιστικά, η Κίνα έχει καταφέρει στον τομέα της οικονομίας να ξεμπλοκάρει τα πράγματα. Βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό το οποίο είπες σε σχέση με τους νέους, γιατί στο δικό μου μυαλό οι ευκαιρίες που δίνει η Ευρώπη στους νέους είναι πολύ περισσότερες από τις αντίστοιχες στην Αμερική, με την έννοια ότι υπάρχει ένα κράτος πρόνοιας, υπάρχει σε πάρα πολλές χώρες δωρεάν παιδεία, σε ένα καλό επίπεδο. Στην Αμερική είναι πολύ πιο δύσκολο το να πάει κάποιος στο πανεπιστήμιο. Θεωρείς ότι είναι πραγματικές αυτές οι διαφορές, ή κάποιες φορές είναι και πώς τις αντιλαμβανόμαστε? Είναι πραγματικές διαφορές, αλλά δεν σημαίνει ότι παράγουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εδώ μπαίνουμε σε ένα πολύ ενδιαφέρον τομέα, που είναι η σχέση ανάμεσα το πώς, ας πούμε, η κουλτούρα μεταβολίζει τα κίνητρα και παράγει διαφορετικά αποτελέσματα. Δηλαδή, σκέψου ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Λέμε συχνά ότι οι άνθρωποι δεν κάνουν παιδιά στις ανεπτυγμένες χώρες διότι δεν έχουν τα σωστά κίνητρα ή αντιμετωπίζουν οικονομικούς περιορισμούς, δυσκολίες κλπ. Εάν το δούμε όμως ιστορικά, οι άνθρωποι κάναν πολλά παιδιά όταν ήταν πάρα πολύ φτωχοί. Θέλω να πω ότι η σχέση της φτώχειας και της επιλογής του να κάνεις μεγάλη οικογένεια περνάει από ένα φίλτρο που είναι η κουλτούρα, που σου επιτρέπει να καθορίσεις τι έχει σημασία για σένα, πώς εκτιμάς αυτά τα πράγματα. Και κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με την κουλτούρα στην Ευρώπη. Δηλαδή, οι νέοι έχουν συνθήκες που τους προστατεύουν, έχουν δωρεάν εκπαίδευση, αλλά αυτό κάπως
μετασχηματίζεται και μεταβολίζεται με έναν τρόπο που οδηγεί σε μια παθητικότητα, να το πω έτσι. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι αν κάτι έχει πετύχει πάρα πολύ Αμερική, είναι ότι έχει πολύ πολύ έτσι δυνατές ιδέες γύρω από τις οποίες χτίζεται μια ολόκληρη κουλτούρα. Ναι. Η ιδέα, για παράδειγμα, του αμερικανικού ονείρου. Ναι. Η αίσθηση ότι μπορείς να καταφέρεις οτιδήποτε. Μπορεί να μην ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Αλλά σου δίνει φτερά πολλές φορές. Μας λείπουν στην Ευρώπη πάρα πολύ τέτοιες ιδέες. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα από τα μεγάλα ζητούμενα και ουσιαστικά ήταν και ένα από τα πράγματα που με κινητοποίησε και εμένα στην περίπτωση της Ελλάδας και στο «Καταστροφές και θρίαμβοι». Αυτό ήταν το αφήγημα που προσπάθησα να δώσω και μετά έγραψα και ένα βιβλιαράκι που λέγεται «Το ελληνικό όνειρο», που και αυτό, ας πούμε, προσπαθούσε να αντλήσει από το παρελθόν για να δώσει την αίσθηση ότι οι δυνατότητες που έχουμε είναι πολύ μεγαλύτερες από αυτές που νομίζουμε ότι έχουμε. Ποιες θεωρείς ότι είναι κάποιες υποτιμημένες ιδέες γύρω από την Ευρώπη ή οι στιγμές που δεν έχουμε κάνει celebrate αρκετά, ναι, και που θα μπορούσαν να λειτουργήσουν έτσι ενοποιητικά, ενθαρρυντικά? Πολλές φορές σκέφτομαι πόσο μεγάλο ενδιαφέρον είχε πριν από κάποια χρόνια όταν βγήκε το musical Hamilton στην Αμερική. Ναι, ναι. Που ξαφνικά μια ολόκληρη νέα γενιά γνώρισε έναν από τους founding fathers του αμερικανικού κράτους. Υπάρχει ανάγκη για τέτοια... Πάντα υπάρχει ανάγκη. Οι άνθρωποι χρειάζονται να κινητοποιηθούν με κάποιο τρόπο. Θεωρώ το μεγαλύτερο λάθος της Ευρώπης και τη μεγαλύτερη χαμένη ευκαιρία το γεγονός ότι δεν χρησιμοποίησε την περίπτωση του πολέμου της Ουκρανίας περισσότερο. Όταν ξεκίνησε η εισβολή, δημιούργησε τεράστιο θετικό αντίκτυπο στις ευρωπαϊκές χώρες, δηλαδή ιδιαίτερα στις χώρες του Βορρά. Παντού όπου πήγαινες υπήρχαν ουκρανικές σημαίες. Και τι είναι τελικά ο πόλεμος της Ουκρανίας? Είναι ο πόλεμος ενός λαού που θέλει να κατακτήσει τα ιδανικά της Ευρώπης, αυτά που εμείς θεωρούμε δεδομένα, και αγωνίζεται και χύνει το αίμα του με συνθήκες μεγάλης, ας πούμε, δυσκολίας και αναντιστοιχίας δυνάμεων, ανισορροπίας δυνάμεων, για να το πετύχει. Και αντί αυτό να γίνει ο στόχος της Ευρώπης, και νομίζω πολύ σωστά τα είπε ο Ζελένσκι τώρα πρόσφατα στον Νταβός, αυτό ακριβώς επεσήμανε, εμείς, ας πούμε, το είδαμε με μια μιζέρια. Και όταν λέω εμείς, εννοώ η ελίτ. Ήμουνα πρόσφατα σε μια ομιλία στην Ολλανδία που έκανε ο Γιουνκέρ, ο οποίος είπε αυτά που θέλουν οι Ουκρανοί δεν γίνονται και δεν μπορούμε εμείς να τους τα δώσουμε. Δηλαδή το αντιμετώπιζε αυτό το θέμα με μια γραφειοκρατική μιζέρια, η οποία δείχνει ότι δεν μπορείς να φανταστείς κάτι διαφορετικό. Τι άλλαξε? Γιατί είναι πραγματικά έντονη η αλλαγή σε σχέση με το πρώτο διάστημα. Η κοινή γνώμη πάντα κουράζεται, μπαίνουν καινούργια θέματα στην ατζέντα, δεν βλέπεις να γίνεται κάτι και άρα θεωρείς ότι δεν μπορεί να γίνει. Βγαίνουν και διάφοροι άλλοτε καλοθελητές και άλλοτε υποτίθεται ρεαλιστές και σου λένε η Ρωσία έχει κερδίσει, που είναι η μεγαλύτερη ανοησία που έχει υποτεθεί. Το λέγανε και την πρώτη μέρα που ξεκίνησε η εισβολή, ακριβώς, έτσι. Δηλαδή έχει ακουστεί πάρα ότι πολύ. Ότι θα έχανε, ακόμα και τώρα, με την τεράστια, ας πούμε, διαφορά που έχει η Ρωσία και το γεγονός ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν στηρίζουν πλέον ουσιαστικά την Ουκρανία. Ακόμα και τώρα η Ρωσία δεν έχει καταφέρει να πετύχει μεγάλα κέρδη στο πεδίο της μάχης, γιατί και η ίδια έχει υπονομευθεί από αυτόν τον πόλεμο. Οπότε όποιος, κατά τη γνώμη μου, βγαίνει και λέει ότι κερδίζει η Ρωσία, αυτό το πράγμα κάτι μου λέει ότι δεν έχει την ικανότητα να καταλάβει το τι συμβαίνει. Είμαι σίγουρη ότι η Ρωσία απολαμβάνει τέτοιου είδους δηλώσεις και θεωρεί ότι είναι ιδιαίτερα χρήσιμες, γιατί αυτή τη στιγμή μοιάζει να είναι και αυτή κλειδωμένη σε ένα war of attrition, σε ένα πόλεμο που όσο συνεχίζεται κάνει κακό. Εδώ υπάρχουν διαφορετικές ερμηνείες. Δηλαδή υπάρχει και μια ερμηνεία που λέει ότι ο πόλεμος και η πολεμική οικονομία της Ρωσίας ευνοούν το Πούτιν, γιατί ουσιαστικά διαμορφώνουν μια κατάσταση στην οποία είναι πολύ πιο ισχυρό στο εσωτερικό της χώρας. Αυτό ισχύει, αλλά ισχύει πάλι μέχρι σε ενός βαθμού, δηλαδή μέχρι του βαθμού εκείνου που το κόστος του πολέμου θα γίνει πολύ πιο φανερό από ό,τι έχει γίνει μέχρι τώρα, και αυτό δεν έχει γίνει όσο θα μπορούσε για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι τα πετρέλαια και το εισόδημα που αποφέρουν αυτά, βέβαια με τεράστιο κόστος, ουσιαστικά την υποταγή της Ρωσίας στην Κίνα. Και το δεύτερο είναι ότι έχει μια παράδοση στην οποία οι πληθυσμοί που ζουν μάλιστα εκτός των πόλεων είναι πληθυσμοί στους οποίους μπορείς να επιβάλλεις το οτιδήποτε. Ένα τεράστιο φόρο αίματος χωρίς να ακούγεται κύχ, το οποίο δεν θα μπορούσες να το φανταστείς σε μια πιο σύγχρονη αστικοποιημένη κοινωνία. Άρα θεωρείς ότι ακόμη οι Ρώσοι είναι σχετικά στο σκοτάδι σε σχέση με το πραγματικό κόστος του πολέμου? Εκτός των αστικών κέντρων, που δεν έχει φανεί αυτό το πράγμα τόσο πολύ, που είναι προστατευμένα περιβάλλοντα, έχουμε να κάνουμε με πληθυσμούς πολλές φορές
μη λευκούς, πρέπει να το πούμε αυτό το πράγμα, όπου κυριαρχούν συνθήκες μεγάλης στόχιας και μεγάλου αυταρχισμού, όπου έχει γίνει κατορθωτό μέσω αυτών των μηχανισμών να περάσει αυτό το πράγμα χωρίς να δημιουργηθεί η αντίδραση που θα δημιουργούνταν σε ένα διαφορετικού τύπου περιβάλλον, πιο μοντέρνο, πιο σύγχρονο, πιο αστικό. Αν όντως η Ευρώπη κάνει πίσω στο συγκεκριμένο μέτωπο και θεωρήσει ότι αυτό θα είναι καταστροφή, κατά τη γνώμη μου. Ναι. Το πιστεύεις ότι η είναι ήττα κάτι... στην Ουκρανία, κατά τη γνώμη μου, θα είναι η ταφόπλακα. Γιατί μας είναι τόσο δύσκολο να δεσμευτούμε, να κάνουμε commit? Εγώ η αίσθηση που έχω παρατηρώντας αυτόν τον πόλεμο είναι ότι πάντα βοηθάμε τόσο όσο. Ναι. Και ίσως αυτή να ήταν και η πανβολή της Αμερικής, Ναι. το γεγονός ότι σε διάφορες φάσεις μπήκε πιο δυναμικά Ναι. ή λιγότερο. Αλλά αναρωτιέμαι, όταν για την Ευρώπη ο Πούτιν είναι ένας υπαρξιακός κίνδυνος, δεν είναι καθόλου σίγουρο ότι θα σταματήσει επειδή πήρε ένα κομμάτι της Ουκρανίας. Και όταν μιλάμε για τις βαλτικές χώρες, μιλάμε για χώρες που ήταν κομμάτι της Σοβιετικής Ένωσης. Εκεί το θέμα, και όπου υπάρχουν ρωσόφωνες μειονότητες, είναι όχι απλά υπαρξιακό, είναι τελείως άμεσο. Γιατί δυσκολευόμαστε να το αντιμετωπίσουμε σαν υπαρξιακό? Μια εύκολη απάντηση θα ήταν να πούμε: υπάρχει ένας στρουθοκαμιλισμός. Δεν θέλουμε να δούμε δυσάρεστα πράγματα. Ο άγγελος εξάγγελος, τραγουδούσε ο Σαββόπουλος. Δεν θέλουμε να ακούσουμε κακά μαντάτα. Ο δεύτερος είναι ότι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο βολευτήκαμε με την αμυντική στήριξη των ΗΠΑ και έφυγε αυτό το κομμάτι από τη συνείδησή μας. Ότι δηλαδή χρειάζεται να επενδύεις στην άμυνα, να προστατεύεσαι. Και από αυτή την άποψη η Ελλάδα κάπως διαφέρει, και αυτό θα έλεγα είναι ένα πλεονέκτημα και στρατηγικά αλλά και γενικότερα, ότι είμαστε σε θέση σε αυτή τη συζήτηση όπου η άμυνα παίζει πιο κεντρικό ρόλο να μπούμε πολύ πιο δυναμικά και να παίξουμε πιο κεντρικό ρόλο. Ναι, είναι ασύμετρο σε σχέση Ναι. με το μέγεθός μας. Ακριβώς. Και ίσως είναι μια ευκαιρία. Να πω επίσης ότι είναι ένα από τα ελάχιστα σημεία στα οποία θεωρώ ότι η θητεία Τραμπ, αν δεν καταστρέψει όλο το οικοδόμημα, μπορεί να έχει κάνει και λίγο καλό, με την έννοια ότι ξυπνάει την Ευρώπη απέναντι Στην πραγματικότητα. Προφανώς. Και η Ευρώπη ουσιαστικά πάντα είχε να αντιμετωπίσει ένα τέτοιο πρόβλημα. Το πρόβλημα του πώς προχωράς, που απαιτεί ουσιαστικά την παραχώρηση εθνικής κυριαρχίας από τα κράτη, το οποίο ποτέ κανένας δεν θέλει να το παραχωρήσει. Πώς το παραχωρείς? Μόνο όταν η αντίθετη επιλογή έχει πολύ μεγαλύτερο κόστος, δηλαδή σε συνθήκες κρίσης. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό είναι ένα παιχνίδι πολύ λεπτών ισορροπιών, και αν δεν προλάβεις να κάνεις τις διευθετήσεις που χρειάζεται να κάνεις για να δημιουργήσεις αυτή τη δυναμική, θα καταρρεύσεις. Δηλαδή πάντα παίζεται η Ευρώπη στο μετέχμιο ανάμεσα στη μεγαλύτερη ενοποίηση και στην κατάρρευση. Το θλιβερό, θα έλεγα, είναι ότι μοιάζει τα μεγαλύτερα σημεία καμπής για την Ευρώπη και στιγμές που όντως εκχωρήσαμε βαθμούς ελευθερίας, να έρχονται πάντα με καθυστέρηση, πάντα με όχι την τέλεια στιγμή, να έρχονται την πιο δύσκολη στιγμή. Αυτό είναι φυσιολογικό για τον λόγο που εξήγησε. Δηλαδή δεν δίνεις ως κράτος κυριαρχία από μόνος σου. Η κυριαρχία είναι κάτι που εξορισμού τη θέλεις για τον εαυτό σου. Άρα την παραχωρείς μόνο σε συνθήκες όπου τα πράγματα δεν επιτρέπουν άλλη λύση. Η Γερμανία συμφώνησε να ληφθεί ένα ευρωπαϊκό δάνειο μόνο σε συνθήκες της πανδημίας. Η κατά κάποιο τρόπο σχετική, που απεδείχθη ατελής, αλλά σχετική ενοποίηση του τραπεζικού τομέα, η διευθέτηση των ανισορροπιών που είχε το ευρωπαϊκό νόμισμα σε σχέση με τις απαιτήσεις που είχε ως διεθνές νόμισμα, τακτοποιήθηκε λόγω της ελληνικής κρίσης. Δηλαδή μόνο οι συνθήκες εκείνες οδηγούν τους παίκτες να πούνε: πάρε και λίγο από την κυριαρχία μου. Επομένως είναι σαν να έχουμε διάφορα zig τα οποία προκαλούν έντονα ζάγκ στην περίπτωση της Ευρώπης. Ποιο είναι το zig αυτή τη στιγμή? Το zig είναι η αλλαγή στο παγκόσμιο τοπίο που αφήνει την Ευρώπη αμυντικά γυμνή και πάρα πολύ ευάλωτη, και επίσης είναι και κάτι το οποίο συνέβαινε με πιο αργούς ρυθμούς αλλά έχει αρχίσει να γίνεται κατανοητό, η υποχώρησή της. Όταν τα τελευταία 10 χρόνια έχει ανοίξει τόσο πολύ η ψαλίδα του ΑΕΠ ανάμεσα στην Αμερική και στην Ευρώπη, όταν βλέπεις ότι η Κίνα έχει αρχίσει να αντιμετωπίσει την Ευρώπη ως ένα είδος dumping ground για τα προϊόντα της, που θα οδηγήσουν στην καταστροφή της ευρωπαϊκής βιομηχανίας. Δηλαδή θα υπάρχει γερμανική αυτοκινητοβιομηχανία σε 10 χρόνια από τώρα. Και δεν είναι μόνο τα αυτοκίνητα, είναι όλο το πλέγμα των βιομηχανιών που βρίσκεται γύρω από αυτό.
Όλα αυτά νομίζω ξυπνούν τους ανθρώπους και καταλαβαίνουν ότι πλέον το ζήτημα είναι υπαρξιακό. Δεν μπορούν πια να το λύσουν το θέμα με μικρά μπαλώματα. Το δεύτερο ερώτημα είναι αν έχει την πολυτέλεια η Ευρώπη να έχει αυτή την προνομιακή σχέση μόνο με την Αμερική ως άλλη δύναμη. Νομίζω και ακόμα και αν αλλάξει πρόεδρο και φύγει ο Τραμπ, πλέον δεν θα επανέλθουμε στο πρώτερο καθεστώς της απόλυτης εμπιστοσύνης, γιατί αντιληφθήκαμε το κίνδυνο που αποτελεί αυτό. Και δεν είναι μόνο ένας κίνδυνος αμυντικός, εκεί μπαίνει και το θέμα της παγκοσμιοποίησης με τους όρους που γίνεται. Όταν ξεκίνησε ο πόλεμος της Ουκρανίας, ένα από τα πιο ισχυρά πυρηνικά όπλα, αν θυμάσαι, των κυρώσεων, ήταν η κατάργηση του SWIFT. Για τις τραπεζικές συναλλαγές. Για τη Ρωσία. Που σημαίνει δεν μπορούσες να χρησιμοποιήσεις πιστωτικές κάρτες. Αυτό δείχνει πόσο πολλά πράγματα στην καθημερινότητά μας εξαρτώνται από αποφάσεις που δεν βρίσκονται στα χέρια μας. Και αυτό έχει να κάνει και με όλες τις ψηφιακές πλατφόρμες πλέον. Αν, ας πούμε, κάποιος μπορεί να κατεβάσει ένα διακόπτη στην Αμερική και να σου κλείσει τα αεροδρόμια, είσαι εξαιρετικά ευάλωτος. Άρα πρέπει να ξανασκεφτείς όλο αυτό το σύστημα. Μπορούμε να νιώσουμε ασφαλείς, τουλάχιστον μέσα στο περίγραμμα της Ευρώπης? Γιατί εδώ τίθεται κι άλλο ένα ερώτημα. Ότι αν μιλάμε για έναν κόσμο στον οποίο οι σταθερές καταραίουν, τότε το να ανοίγεις την πόρτα σου γίνεται επικίνδυνο ποικιλοτρόπως. Ναι, και αυτό οδηγεί και σε δευτερογενή, ας πούμε, συμπτώματα και παρενέργειες που είναι ακόμα πιο επικίνδυνες, αλλά νομίζω δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Τουλάχιστον αν το δούμε θετικά, η Ευρώπη έχει ένα μέγεθος, ένα πληθυσμό, μία παράδοση και μία παραγωγική βάση που της επιτρέπουν να παίξει ένα σημαντικό ρόλο παγκόσμια. Δεν είναι δηλαδή αδύναμη. Και θεσμούς που αυτή τη στιγμή σε ένα περιβάλλον στο οποίο πολλά πράγματα καταραίουν, ακριβώς επειδή η Ευρώπη δεν έχει τη δυνατότητα να κινείται τόσο γρήγορα, έχω την αίσθηση ότι αυτό μας προστατεύει και με ένα παράξενο τρόπο. Έχει μια αλήθεια αυτό. Υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο του David Runciman που λέγεται The Confidence Trap, όπου ουσιαστικά κοιτάζει τις δύο όψεις της δημοκρατίας. Από τη μια το ότι τα πράγματα πηγαίνουν καλά, ουσιαστικά εφησυχάζεις και αυτό σε οδηγεί σε επικίνδυνους δρόμους, αλλά χρησιμοποιεί και, δεν το λέει, αλλά τα παραδείγματα που χρησιμοποιεί το δείχνουν, και ένα από τα παραδείγματα αυτά είναι πάλι ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Αν πάει κανένας το 1917, που είναι η συνθηκολόγηση της Ρωσίας, θα διαπιστώσει ότι ένας, ας πούμε, παρατηρητής θα περίμενε ότι η Γερμανία θα κέρδισε τον πόλεμο. Γιατί ήταν πολύ πιο συγκεντρωτική, ενώ στη Γαλλία και στην Αγγλία άλλαζαν υπουργοί, άλλαζαν κυβερνήσεις. Αλλά αυτό που δείχνει μέσα από αυτά τα παραδείγματα είναι ότι αυτές οι αλλαγές ουσιαστικά επέτρεπαν τη διόρθωση των λαθών. Ενώ ένα αυταρχικό καθεστώς μπορεί να τα κάνει σωστά όταν τα κάνει σωστά, γιατί έχει αυτή τη συγκεντρωτική δύναμη όπως κάνει η Κίνα, αλλά εύκολα μπορεί να παρασυρθεί, να κάνει ένα μεγάλο σφάλμα. Αυτό που βλέπουμε τώρα με την Κίνα, που έχει αυτό το 1 τρισεκατομμύριο συν πλεόνασμα παγκόσμιο, αυτό υπάρχει. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο και για την ίδια την Κίνα, γιατί μπορεί να οδηγήσει στην πλήρη αλλαγή των συνθηκών του ελευθέρου εμπορίου. Αυτό όμως το κάνει γιατί αυτή τη στιγμή εσωτερικά η οικονομία της δεν πάει καλά. Δηλαδή τα νοικοκυριά δεν έχουν τη δυνατότητα να ξοδέψουν, οπότε για να συντηρήσει με συγκεντρωτικό τρόπο αυτή την επίφαση ευημερίας πρέπει να στραφεί αποκλειστικά στον εξαγωγικό τομέα. Αλλά αυτό μπορεί να την καταστρέψει. Δηλαδή υπάρχει μια πάλι λεπτή ισορροπία ανάμεσα στο συγκεντρωτισμό και στο στοιχείο το δημοκρατικό, που κάνεις λάθη και μετά προσπαθείς να τα διορθώσεις. Ναι, τελικά αναρωτιέμαι πολλές φορές πού είναι το sweet spot για κάθε κοινωνία, για κάθε πολίτευμα μεταξύ της ευελιξίας. Δεν υπάρχει. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ κινητό στόχος. Άρα αναπερίοδο μπορεί πραγματικά να αλλάζει. Ναι. Τώρα, κάποιες πρόσφατες στιγμές που είδαμε το οικοδόμημα αυτό να μοιάζει να πλησιάζει σε μια, αν όχι κατάρρευση, αμφισβήτηση, ήταν τα γεγονότα στη Βενεζουέλα πρόσφατα, και δεν μπορώ να πω ακόμη για γεγονότα σχέση με τη Γρυλανδία, αλλά σίγουρα υπάρχει μια ρητορική που είναι άκρως προβληματική και επικίνδυνη. Πώς τα αξιολογείς? Βλέπεις ότι μπορεί να έχουμε να κάνουμε με μια επιστροφή σε έναν ιμπεριαλισμό του 19ου αιώνα? Είναι κάτι το οποίο σου είναι γνώριμο ιστορικά?
ή θεωρείς ότι είναι κάτι απολύτως συγκεκριμένο σε σχέση με την περίοδο που ζούμε? Και τα δύο. Υπάρχουν στοιχεία και από τα δύο. Σίγουρα είναι μια γλώσσα που θυμίζει παλιότερες εποχές και το να διεκδικεί κανένας εδάφη, για να χρησιμοποιήσω ένα λογοπαίγνιο, είναι κάπως ανεδαφικό στη σημερινή εποχή, ακόμα και όταν τα εδάφη έχουν πολύ λίγο πληθυσμό πάνω τους. Οπότε αυτό σίγουρα παραπέμπει σε παλιότερες κινήσεις. Ακόμα κι αν όλα αυτά είναι μέρος ενός διαπραγματευτικού παιχνιδιού και δεν εννοούνται, έχουν τη δυνατότητα να αλλάξουν τις αντιλήψεις, να αλλάξουν το τι θεωρείται εφικτό και τι όχι, επιτρεπτό και όχι, ακριβώς. Πάλι πάμε πίσω στους άγραφους κανόνες. Τι μπορώ να πω και τι πάντοτε μπορούσα να πω, αλλά δεν το έλεγα γιατί υπήρχαν κάποιοι κανόνες που με κρατούσαν πίσω. Και αυτό έχει σημασία. Σίγουρα έχει σημασία. Υπάρχει βέβαια πολύ συχνά το επιχείρημα, το οποίο εγώ ομολογώ ότι δεν το ασπάζομαι καθόλου, αλλά το ακούω, ότι πάντα οι ισχυροί έκαναν πάνω κάτω αυτά που ήθελαν, αλλά, ενώ ισχυρές δυνάμεις του πλανήτη, αλλά το κάναν με έναν και καλυμμένο τρόπο. Ενώ τώρα ξαφνικά το κάνουν ευθαρσώς. Πώς θα το πιστεύεις αυτό? Ισχύει απολύτως, και ο κεκαλυμμένος τρόπος ή η επίκληση σε κανόνες, ακόμα και όταν δεν τους στηρείς πάντοτε, έχει μια δύναμη και δημιουργεί αντιλήψεις, ας πούμε, διαμορφώνει συμπεριφορές, και ουσιαστικά έτσι δημιουργούνται αυτοί οι κανόνες, με έναν αποκεντρωμένο και οργανικό τρόπο, όχι με έναν τρόπο εκ των άνω, και όταν χαθεί αυτό το πράγμα, τότε θα δούμε τη διαφορά του πραγματικού, ας πούμε, ρεαλισμού, που είναι αυτιασίδωτος, από αυτό που μας έκανε κακή εντύπωση και μάλιστα καταδικάζαμε την υποκρισία. Άκουγα πρόσφατα σε ένα podcast μία αναφορά στο 2003 και στον πόλεμο στο Ιράκ, και συζητούσαν οι δύο μιλητές, λέγανε ότι το γεγονός ότι η Αμερική χρειάστηκε να πάει στα Ηνωμένα Έθνη και να πει ψέματα ότι υπήρχαν weapons of mass destruction, είναι προτιμότερο από το να μην είχε χρειαστεί να πάει καθόλου. Προφανώς. Το οποίο είναι λίγο αστείο βέβαια όταν το σκέφτεσαι, ότι το να πας να πεις ψέματα σε ένα διεθνή οργανισμό είναι καλύτερο από το να κάνεις αυτό που θες. Έτσι κι αλλιώς. Μπορείς να μας το εξηγήσεις λίγο, γιατί νομίζω ότι δεν είναι πάντα σαφές. Ας σκεφτούμε ένα παράδειγμα από την καθημερινότητα. Αυτό που πολλές φορές θα έλεγα κριτικάρεται ως αστική ευγένεια ή καθοσπρεπισμός, που δεν μας αρέσει γιατί κάποιος δεν θα σου πει στα μούτρα σου είσαι βλάκας. Θα στο πει, ας πούμε, αλλά το ότι δεν θα στο πει στα μούτρα σου σημαίνει ότι αποφεύγεις ένα σωρό καυγάδες που συχνά γίνονται και βίαιοι, ακριβώς γιατί ακολουθείς αυτό το καθοσπρεπισμό που θεωρούμε και σε μεγάλο βαθμό είναι και υποκρισία. Αλλά είναι μια κατάκτηση των ανθρώπων να έχουν κάποια φίλτρα, να μην συμπεριφέρονται με έναν τρόπο που να εκφράζει, ας πούμε, τα ορμένφυτά τους στην καθημερινότητα. Αυτή είναι η βάση της ανθρώπινης κοινωνίας. Ο έλεγχος και ο αυτοέλεγχος αυτών των ενστίκτων. Όταν τα βγάζουμε στη φόρα χωρίς περιορισμό, δεν είναι ότι είναι καλό επειδή έχουμε χάσει την υποκρισία μας, είναι ότι πια μπαίνουμε σε μια ζούγκλα. Μπαίνουμε σε μια ζούγκλα και αναρωτιέμαι αν αυτή η ζούγκλα έχει χειρότερα μαντάτα για τους μικρότερους. Βέβαια. Αυτός είναι ο νόμος της ζούγκλας. Οι μικρότεροι είναι αυτοί που την πληρώνουν και αυτοί που επικρατούν, όχι πάντα ζώντας μια καλή ζωή, είναι αυτοί που είναι στην κορυφή της διατροφικής αλυσίδας. Γιατί θεωρούμε ακόμα ότι μπορούμε να κερδίσουμε σε αυτό το νέο περιβάλλον? Ποιος το θεωρεί, ποιος το πιστεύει? Η αίσθηση που παίρνω πολύ συχνά και από την πολιτική επικαιρότητα στην Ελλάδα είναι ότι, αν μη τι άλλο σε ό,τι αφορά την αμερικανική πολιτική, θεωρούμε ότι μπορούμε να υποφεληθούμε. Εμένα πάντα μου δημιουργεί τεράστια ανησυχία το περιβάλλον στο οποίο έχουμε πει. Αυτό νομίζω ότι είναι αστείος ισχυρισμός. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Αλλά ποια είναι μία σοφή στάση απέναντι σε μια Αμερική που έχει πάρει τέτοια χαρακτηριστικά? Προφανώς έχει κάποιο νόημα να προσπαθήσεις να μην ερεθίσεις το γίγαντα, ίσως να παίξεις και κάποιο παρασιτικό ρόλο, να είσαι το ψαράκι που σκαλίζει και καθαρίζει τα δόντια του καρχαρία. Αλλά αυτό δεν είναι κάτι που το επιλέγεις εσύ. Και επίσης δεν είναι και πολύ ευχάριστη ζωή στο να είσαι ο γελοτοποιός του βασιλιά και να κάνεις τη λάθος πλάκα και ξαφνικά να χάσεις το κεφάλι σου. Νομίζω ήταν χαρακτηριστικό το πόσο δύσκολο είναι αυτό στη συγκυρία την τωρινή με τη Γροιλανδία και το γεγονός ότι αναγκάστηκε ξαφνικά η Ευρώπη να βάλει ένα stop. Ναι. Πώς διαβάζεις τις εξελίξεις αυτές των τελευταίων ημερών? Ήταν μια στιγμή που είπες «ΟΚ, ξυπνάμε,
βάζουμε ένα όριο? Γιατί η λογική του να κάνεις appease συνεχώς τις ορέξεις του ισχυρού. Υπήρχε μια λογική σε αυτό, ότι ο Τραμπ μπορεί να είναι ισχυρός, αλλά είναι και ένας άνθρωπος που παθαίνει, ας πούμε, διάφορες κρίσεις, οι οποίες του περνάνε, και ας τον χαϊδέψουμε λιγάκι για να του περάσει και αυτό το επεισόδιο. Αυτή ήταν η λογική πάντως του τελευταίου χρόνου. Αλλά πλέον φαίνεται ότι δεν ισχύει αυτό το πράγμα, οπότε γι' αυτό υπάρχει και αυτή πλέον η αλλαγή, ας πούμε, πορείας. Τι είναι το διαφορετικό στη Γροιλανδία σε σχέση με πράγματα που έχουν γίνει και παραβιάζουν την διεθνή νομιμότητα αλλού? Το να πεις ανοιχτά ότι θα κατακτήσεις με τα όπλα και με τη θέλησή σου και χωρίς κανένα περιορισμό είτε διεθνούς δικαίου είτε μια συμφωνία μεταξύ συμμάχων, έτσι, ότι θα αρπάξεις ένα κομμάτι γης από το σύμμαχό σου, αυτό το πράγμα θα έλεγα είναι τελείως εκτός οποιασδήποτε λογικής. Και είναι, θα έλεγα, το χαρακτηριστικό παράδειγμα της Ύβρεως. Δεν υπάρχει καλύτερο παράδειγμα από αυτό. Σκέφτομαι ότι ίσως αυτή η περίπτωση ήταν μια στιγμή που ακόμη και ο Τραμπ έκανε υπερβολικά πολύ θόρυβο σε σχέση με αυτό το οποίο θα περίμενε ότι θα γίνει. Δηλαδή, μου φαίνεται δύσκολο να φανταστώ ένα σενάριο στο οποίο πραγματικά η Ευρώπη δεν θα έλεγε τίποτα και θα έλεγε βεβαίως περάστε, σε ό,τι αφορά τη Γροιλανδία. Προφανώς δεν θα το έλεγε. Και προφανώς όλο αυτό το πράγμα δημιούργησε όλη αυτή, ας πούμε, τη δυναμική που μας έχει φτάσει στο σημείο που βρισκόμαστε τώρα, όπου υπάρχει μια σοβαρή σκέψη ότι πλέον αυτά τα οποία συμβαίνουν στην Αμερική δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να προσπεράσουμε, να κλείσουμε τα μάτια περιμένοντας ότι θα περάσει μπόρα, αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας αναγκάσει να πάρουμε αποφάσεις. Έχεις ακούσει την έκφραση taco? Trump always chickens out. Θεωρώ ότι προφανώς έχει μια επαφή με την πραγματικότητα αυτό και το έχουμε δει αρκετές φορές να συμβαίνει, να κάνει πίσω ενώ ζητάει κάτι πάρα πολύ μαξιμαλιστικό. Έχω την αίσθηση ότι είναι και μια επικίνδυνη πεποίθηση, αν αποφασίσουμε ότι είναι πάντα έτσι. Προφανώς, γιατί δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα, είναι και το γεγονός ότι θίγονται, ότι μπαίνουν στην ατζέντα θέματα με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Από μόνο του αποτελεί, ας πούμε, μια απειλή. Εκτός από το δόγμα τάκο έχουμε και το δόγμα φάφο. Πες μας λίγο για το δόγμα φάφο. Πες μου εσύ πώς σου φαίνεται. Κοίταξε, νομίζω ότι το πρόβλημα με όλα αυτά είναι ότι μιλάμε πλέον για τόσο extreme στιγμές και τόσο extreme γεγονότα που δεν μπορούμε να τα βάλουμε στο παλιό μας πλαίσιο και να τα Εγώ πάντα λέω ότι, ας πούμε, χθες έδειχναν οι Financial Times σε live feed αυτό το Board of Peace meeting, το οποίο άμα στο έβαζα πριν από 5 χρόνια και στο έπαιζα όχι ως πραγματικό νέο, αλλά ως, ας πούμε, επεισόδιο του Saturday Night Live, θα το θεωρούσες ως πολύ υπερβολική τραβηγμένο. Ναι. Τι γίνεται όμως όταν ως κοινωνίες αρχίζουμε και γινόμαστε πραγματικά αδιάφοροι σε αυτά τα extremes? Αυτό είναι το φαινόμενο του μηθριδατισμού, ότι αποδέχεσαι κάτι το οποίο σε δηλητηριάζει και εφησυχάζεις ενώ θα έπρεπε να αντιδράσεις. Το καλό με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας είναι ότι είναι τόσο σοκαριστικά που κάπως σε αποτρέπουν από το μηθριδατισμό. Δεν έχεις δηλαδή την επιλογή, και να το θέλεις και να σε πηγαίνει η ροπή των γεγονότων προς τα εκεί, αισθάνεσαι ότι κάτι πρέπει να κάνεις. Ναι, αλλά μετά όταν δεν έχεις πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις... Έχεις πολλά. Δηλαδή, πες μας λίγο, ποια είναι τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε? Στην περίπτωση της Ευρώπης έχεις αρκετά. Πρώτον είναι να αλλάξεις τη στάση σου απέναντι στα γεγονότα και να πεις ότι αυτά είναι σοβαρά, δεν έχουμε περιθώριο πλέον. Δεύτερον, πρέπει να δεις το θέμα θεσμικά για να μπορείς να κινείσαι με μεγαλύτερη ευελιξία. Και ήδη έχουν γίνει βήματα, όπως φάνηκε στο θέμα του δανείου της Ουκρανίας. Τρίτον, το αμυντικό θέμα, ότι πρέπει πλέον η Ευρώπη να επενδύσει πάρα πολύ αποφασιστικά στο θέμα το αμυντικό. Και τέταρτο, θα έλεγα ότι πρέπει να επανέλθει το θέμα της ανάλυσης Draghi σε σχέση με την οικονομική ενοποίηση. Την ανταγωνιστικότητα, δηλαδή. Πρέπει να ξαναμπεί αυτό το πράγμα front and center. Δηλαδή. Οπότε είναι πολύ συγκεκριμένα αυτά που πρέπει να γίνουν, και επίσης θα επέμενα πάρα πολύ ότι γύρω από όλο αυτό πρέπει να υπάρξει ένα ισχυρό αφήγημα. Δεν μπορεί να γίνονται αυτά τα πράγματα με τον τεχνοκρατικό τρόπο που έχει επιλέξει η Ευρώπη, με τη γλώσσα της γραφειοκρατίας των Βρυξελών, που είναι μια γλώσσα που σε απομακρύνει και δεν σε φέρνει κοντά της. Πώς μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά όμως στις Βρυξέλλες, όταν ακόμη και αν το δει κανείς δημοκρατικά, υπάρχει ένα δημοκρατικό έλλειμμα
σε σχέση με την εκπροσώπηση των απλών ανθρώπων. Πάντα υπάρχει δημοκρατικό έλλειμμα σε ομοσπονδιακά συστήματα. Διότι τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχεις μια πυραμίδα εκπροσώπησης, όπου στο κέντρο υπάρχει αρκετά μεγάλη απόσταση από τη βάση. Δεν γίνεται διαφορετικά. Στην Αμερική όμως, δηλαδή που είναι αυτές οι άλλο θεωρίες περί αμεσοδημοκρατίες κλπ. Νομίζω ανήκουν στο οπλοστάσιο, στη φαρέτρα των ανθρώπων εκείνων που οδηγούν ουσιαστικά την Ευρώπη προς την καταστροφή της. Δεν είναι μηνύματα που ενισχύουν τη δημοκρατία. Είναι μηνύματα που την καταστρέφουν στο τέλος. Απ' την άλλη, η αίσθηση που έχουν πολλοί άνθρωποι και η βάση πάνω στην οποία έχουν χτίσει πολλά αντιευρωπαϊκά κόμματα είναι ότι αυτά τα οποία γίνονται στις Βρυξέλλες γίνονται με έναν τρόπο πολύ πιο απομακρυσμένο σε σχέση με τις επιλογές των ανθρώπων στις επιμέρους χώρες. Αυτό έχει μία βάση. Πάντα έχει βάση με την έννοια που είπαμε πριν. Ναι. Προφανώς υπάρχει μια απόσταση. Άλλωστε, μην ξεχνάμε, η ίδια κριτική γίνεται στην Αμερική για την Ουάσιγκτον. Ναι. Και αυτή είναι η κριτική που εκμεταλλεύονται οι λαϊκιστές. Ότι η Ουάσιγκτον δεν αντιπροσωπεύει τον απλό Αμερικανό. Ωστόσο, όμως... εκεί υπάρχει ο πρόεδρος. Και ο πρόεδρος είναι μια φιγούρα Ναι. που με έναν τρόπο αισθάνεσαι ότι την έχεις με τα, Ναι. με τα χίλια ζητήματα που υπάρχουν Ναι. στο electoral Ναι. σύστημα της Προφανώς Αμερικής. Είναι μια κανονική ομοσπονδιακή χώρα. Η Ευρώπη δεν είναι Ημιτελώς ομοσπονδιακό κράτος. Ναι. Η Ευρώπη είναι ένα πείραμα όπου σε ορισμένους τομείς έχουμε ενοποιημένες αρμοδιότητες και σε πάρα πολλούς άλλους τομείς δεν έχουμε. Ποιοι είναι αυτοί οι τομείς που θα κάναν μεγάλη διαφορά σε αυτή τη συγκυρία? Σε αυτή τη συγκυρία η άμυνα είναι το πρώτο και το δεύτερο θα έλεγα η ανταγωνιστικότητα, δηλαδή πρέπει να ολοκληρωθεί το θέμα της ενοποίησης των οικονομικών θεσμών, για να το πούμε απλά. Εγώ θα έβαζα και ένα τρίτο που είναι η αντιμετώπιση που θα έχουμε απέναντι στην επέλαση της τεχνολογίας. Συμφωνώ απόλυτα. Δηλαδή ένα από τα πράγματα που θα μπορούσε να γίνει θα ήταν να αλλάξει η στάση μας απέναντι στις πλατφόρμες τις τεχνολογικές, να τις αντιμετωπίσουμε με διαφορετικό τρόπο και να μην δεχόμαστε πλέον με έναν ανοιχτό τρόπο να λειτουργούμε ως μία αγορά σε εταιρείες οι οποίες ούτε έχουν το συμφέρον της Ευρώπης στο μυαλό τους, το αντίθετο, ούτε τους ενδιαφέρει και ιδιαίτερα. Και έχει το μέγεθος η Ευρώπη, αυτό είναι το πιο σημαντικό της όπλο. Το ξεχνάμε ότι σαν αγορά είναι η μεγαλύτερη στον κόσμο. Ακριβώς. Το οποίο πραγματικά όταν βλέπει κανείς, για παράδειγμα, όλη αυτή την υπόθεση με τον εμπορικό πόλεμο με την Αμερική, είναι σαν να ξεχνάμε την ισχύ την οποία έχουμε κι εμείς, αν κλείσουμε τις πόρτες μας, αν πούμε ότι απλώς δεν έχουμε αυτή την, όπως είπες και πριν, την μοναδική, αν θέλεις, εκπροσώπηση. Οπότε οτιδήποτε λέγεται χάνεται σε ατέρμονες φαινομενικά συζητήσεις και σε πολλαπλούς ηγέτες και σε veto players, τα οποία είναι αναπόφευκτα στο πείραμα αυτό το συγκεκριμένο, αλλά μόνο αν τα ξεπεράσουμε, δηλαδή αν κάνουμε, αν θέλεις, το δημοκρατικό έλλειμμα ακόμα μεγαλύτερο σε αυτή τη φάση, δηλαδή ουσιαστικά αποφασίσουμε ότι κάποιες αρμοδιότητες ανήκουν στο κέντρο, στις Βρυξέλλες, και όχι στους επιμέρους ηγέτες, μόνο έτσι θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα αυτά. Πιστεύεις αυτό θα μπορούσε να συμβεί σε ένα περιβάλλον ευρωπαϊκό στο οποίο το βέτο, για παράδειγμα, είναι η βασική? Σε συνθήκες κρίσης που περιγράψαμε πριν, όπου το να μην το κάνεις ισοδυναμεί με αυτοκτονία, θα το δούμε ενδεχομένως να συμβαίνει. Με διαφορετικό τρόπο. Ναι. Δυνάμεις ευρωπαϊκές, χώρες ευρωπαϊκές που μοιάζει να πάνε προς την εντελώς άλλη κατεύθυνση. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η Ουγγαρία. Ήταν νομίζω η μόνη ευρωπαϊκή χώρα, αν δεν κάνω λάθος, που πήγε στο περίφημο Συμβούλιο της Ειρήνης. Μπορείς να τις έχεις εντός σου χωρίς να κάνουμε ζημιά? Σίγουρα θα υπάρξει μια διευθέτηση θεσμική που θα επιτρέπει σε σημαντικές αποφάσεις να προχωράει πλειοψηφικά η Ευρώπη και όχι να εξαρτάται από veto players. Το βλέπεις δηλαδή αυτό να έρχεται σχετικά άμεσα? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να οποιοσδήποτε, ο πρωθυπουργός της Μάλτας, ας πούμε, να μπορεί να σταματάει όλο το ευρωπαϊκό σύστημα. Το αφήγημα ποιο θα μπορούσε να είναι για την Ευρώπη την επόμενη μέρα? Το αφήγημα είναι ότι αυτό που φτιάχτηκε στην Ευρώπη είναι ίσως το ανώτερο σημείο από πολλές απόψεις του ανθρώπινου πολιτισμού, από πλευράς ευημερίας, ελευθερίας, διαβίωσης, και δεν πρέπει να αφήσουμε αυτό να χαθεί, γιατί σε αντίθετη περίπτωση μιλάμε για ένα σενάριο μεσαίωνα, ουσιαστικά, να το πω έτσι πολύ σχηματικά. Πιστεύεις ότι οι άνθρωποι, οι απλοί άνθρωποι, οι καθημερινοί άνθρωποι, πολίτες, έχουν ένα ρόλο να παίξουν σε αυτό? Έχουν ένα ρόλο, αρκεί να τους επικοινωνηθεί αυτό το αφήγημα και να καταλάβουν ότι είναι μέρος της λύσης.
Αυτό πέφτει, πιστεύεις, στην αρμοδιότητα των επιμέρους κυβερνήσεων, των πολιτικών δυνάμεων? Αυτό είναι θέμα, θα έλεγα, αυτών που θα μπορούσαμε να περιγράψουμε ως διανοούμενους, οι άνθρωποι που ουσιαστικά κινούν τις ιδέες. Τα μίντια, οι άνθρωποι της κουλτούρας, δηλαδή όλο αυτό το σύστημα που κατά τη γνώμη μου τα τελευταία χρόνια λειτουργήσε πολύ αρνητικά στην Ευρώπη, ουσιαστικά υποσκάπτοντας πολλές φορές καλοπροαίρετα, άλλες λιγότερο, τα θεμέλια αυτής της ιστορίας. Νομίζω μόνο από εκεί μπορεί να προέλθει αυτό το πράγμα. Η αίσθηση που έχω πολλές φορές εγώ είμαι ξεκάθαρα πολύ υπέρ της Ευρώπης, έτσι, και δεν είμαι υπέρ της Ευρώπης χωρίς να βλέπω όλα αυτά τα οποία συζητάμε ως αδυναμίες, αλλά θεωρώ ότι το θεμελιώδες είναι ότι είναι μονόδρομος και για μια χώρα σαν την Ελλάδα και για όλα τα θετικά τα οποία συζητάμε. Η αίσθηση που παίρνω πολλές φορές σε συζητήσεις, σε συνέδρια, είναι ότι είναι πάρα πολύ γραφικό το να λες τι καλή που είναι η Ευρώπη. Όλοι φαίνονται πιο έξυπνοι, πιο ενημερωμένοι όταν μιλάνε για τις ατελείωτες αδυναμίες. Θεωρώ ότι αυτό κάνει ζημιά. Προφανώς. Αυτό είναι αυτό που λέμε complacency, φυσικασμός. Δηλαδή θεωρούμε ότι τα καλά που έχουμε είναι δεδομένα και επομένως επικεντρωνόμαστε στην κριτική. Δεν είναι απαραίτητα κακό, γιατί μπορεί να βοηθήσει τη βελτίωση κάποιων πραγμάτων. Αλλά στη σημερινή συγκυρία νομίζω θα υπάρξει μια αλλαγή στη στάση μας, γιατί θα αντιληφθούμε, αν δεν το έχουμε ήδη αντιληφθεί, πόσο επικίνδυνα είναι τα πράγματα και πόσο εύκολα μπορούμε να βρεθούμε στην άλλη πλευρά των πραγμάτων. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ποιος κομίζει το νέο, η Ευρώπη, οι φιλέλευθερες δημοκρατίες δεν είναι το νέο πια στη συζήτηση. Ενώ δεν είναι μια καινούρια ιδέα. Είναι επικίνδυνο αυτό το γεγονός ότι πλέον μοιάζει να είναι το παλιό, να είναι το σύστημα, να είναι το κατεστημένο και έρχεται κάτι διαφορετικό το οποίο κομίζει αυτό το νέο. Είναι ακόμα παλιότερο όμως. Δηλαδή αυτό πρέπει να τονίσεις, ότι αυτό που σου φαίνεται νέο, όπως ήταν ο φασισμός στο Μεσοπόλεμο, που και τότε κόμιζε κάτι καινούριο, ή ο κομμουνισμός, ενώ στην πραγματικότητα ήταν μια επιστροφή των ανθρώπων σε ένα καθεστώς υποτέλειας και υποβάθμισης, το οποίο είχε καταστροφικές συνέπειες. Εκεί πρέπει να παιχθεί το παιχνίδι. Και πιστεύω πάρα πολύ ότι το κομμάτι, ας πούμε, των ιδεών θα είναι κεντρικό σε αυτή την ιστορία. Ναι, γιατί πραγματικά αισθάνομαι ότι είναι μια τεράστια παγίδα αυτό το οποίο έχουμε μπροστά μας και ήδη πολλές από τις δημοκρατίες τις ευρωπαϊκές και η Αμερική έχουν πέσει με έναν τρόπο σε αυτή την παγίδα. Αν κρίνουμε από τα αποτελέσματα τα εκλογικά ή από τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, στις οποίες βλέπεις πολύ ακραίες δυνάμεις να έχουν πάρει κεφάλι. Τώρα, σε μια φράση σου που ξεχώρισα πρόσφατα, λες ότι ο πολιτισμός δεν είναι τίποτα άλλο από το αποτέλεσμα της αργής, μη γραμμικής, συνήθως υποκριτικής και πάντοτε επιδερμικής προσπάθειας των ανθρώπων να ξεφύγουν από τα χειρότερα ένστικτά τους. Αυτό που είπαμε πριν, δηλαδή ότι οι άγραφοι κανόνες, αυτό που λέγαμε στο παράδειγμα που σου έδωσα, ο καθοσπρεπισμός και η αστική ευγένεια, είναι σημάδια προόδου. Υπάρχει η πολύ γνωστή ανάλυση που έκανε ο Ολλανδός κοινωνιολόγος Νόρμπερτ Ελίας στο πώς οι άνθρωποι, ας πούμε, γίνονται πιο πολιτισμένοι, και έχει να κάνει με πράγματα όπως το να τρως με πυρούνι και όχι με τα χέρια. Αυτά τα πράγματα μπορεί να μας φαίνονται επιφανειακά και υποκριτικά, αλλά κουβαλάνε τρομερή δύναμη, γιατί αλλάζουν ουσιαστικά τη σχέση μας με τους άλλους και τοποθετούν φίλτρα συμπεριφοράς. Δηλαδή, είπες κάτι που με εκνεύρισε, δεν μπορώ να σου ξεχαστοκίσω. Γιατί άμα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, χαθήκαμε. Και η επόμενη κίνηση να βγάλω ένα όπλο και να βρεθούμε αντιμέτωποι σε ένα duel, σε μια τέτοια στιγμή. Γι' αυτό και εγώ θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό ότι ακόμα και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δεν μπορούμε να εκφραζόμαστε ευριστικά για άλλους. Η στάση που πρέπει να έχουμε είναι ότι κάποια πράγματα δεν είναι αποδεκτά ανεξαρτήτως του πόσο δίκιο μπορεί να έχεις. Δηλαδή πρέπει να ακολουθείς κανόνες και οι κανόνες πρέπει να είναι ξεχωριστοί από το τι πιστεύεις είναι δίκαιο και σωστό. Και μακάρι οι κανόνες να έρχονται πιο κοντά στις ανάγκες πραγματικά της κοινωνίας. Αλλά αυτό παίρνει πιο πολύ χρόνο από το να κάνεις ένα λιντζάρισμα στο Twitter. Ναι, κοίτα να δεις. Εγώ πάντα το κριτήριο το δικό μου είναι τι θα συνέβαινε αν δεν υπήρχαν αυτοί οι κανόνες και εγώ δεν ήμουνα από πάνω και ήμουνα από κάτω. Αυτό πρέπει να σκέφτεσαι συνέχεια. Είναι σαν να βάζεις ένα πέπλο για να δεις τι θα γινόταν άμα εγώ ήμουν στην άλλη πλευρά. Ναι. Δηλαδή πρέπει να μπορείς να έχεις αυτό το λεγόμενο empathy, να καταλαβαίνεις ότι κάποιες συμπεριφορές δεν είναι σωστές. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να το πετύχεις και πάμε πίσω στο θέμα ότι οι ψηφιακές πλατφόρμες ενισχύουν αυτά τα ένστικτα και ουσιαστικά
παρασύρουν τον κόσμο επειδή βρίσκεται μπροστά σε μια οθόνη, δεν έχει ας πούμε τη διαζώση επαφής με κάποιον άλλον, σε ανθρωποφαγικές συμπεριφορές. Θεωρείς ότι το empathy είναι κάτι το οποίο μας λείπει σαν κοινωνία? Θεωρώ ότι οι ψηφιακές πλατφόρμες δεν είναι in sync, αν θέλεις. Εκμεταλλεύονται ένστικτα που βρίσκονται στον αντίποδα του empathy. Καθώς έρχεσαι σε επαφή με νέους ανθρώπους στο πανεπιστήμιο, βλέπεις να έχει αλλάξει πολύ ο κόσμος? Βλέπεις να είναι διαφορετικά τα παιδιά? Βλέπεις να έρχονται με άλλες ιδέες, με άλλες Προφανώς άποψεις? υπάρχει ο εθισμός, γιατί μιλάμε για καλλιέργεια εθισμού. Ο εθισμός στις οθόνες και στο οτιδήποτε είναι οπτικό. Υπάρχει ένας πολύ σημαντικός κίνδυνος αναλφαβητισμού, δηλαδή δυσκολίας ανάγνωσης και literally μιλώντας κυριολεκτικά. Πραγματικό αναλφαβητισμό. Ναι. Γιατί πλέον δεν χρειάζεται να διαβάσεις κάτι. Παίρνεις την περίληψη ή βλέπεις. Οπότε αυτό θα μας βάλει σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, γιατί όταν δεν διαβάζεις ουσιαστικά υπάρχει μια περιοχή του εγκεφάλου που αδυνατίζει, που είναι πολύ σημαντική, αλλά θα έλεγα και η ευκολία του να χρησιμοποιήσεις τις πλατφόρμες τεχνητής νοημοσύνης για να μην σκεφτείς εσύ ο ίδιος, όλα αυτά δημιουργούν τρομερές προκλήσεις. Εκεί το μήνυμα το δικό μου είναι ότι η λύση είναι η επιστροφή σε παλιά και δοκιμασμένα πρότυπα, δηλαδή την face-to-face σχέση που έχεις με τους φοιτητές, την καλλιέργεια παραδοσιακών αξιών όπως το να γράφεις και μάλιστα με το χέρι σου, το να διαβάζεις και το να συζητάς. Να συζητάς με πραγματικό άνθρωπο, όχι να συζητάς μέσα από πλατφόρμες. Οπότε θεωρώ ότι εάν δεν καταστραφούμε από αυτό το πράγμα θα ξαναβρούμε, όπως και σε πάρα πολλούς τομείς της ζωής, θα ξαναβρούμε το analog ως απάντηση στην ψηφιοποίηση, κάπως με τον τρόπο που οι άνθρωποι εκτιμούν το βινίλιο και δεν αναζητούν μόνο τα τραγούδια που υπάρχουν στο ψηφιακό κόσμο. Είναι περιορισμένο αυτή τη στιγμή, αφορά ανθρώπους που είναι έτσι πιο estate, που τους ενδιαφέρουν κάποια πράγματα, αλλά θα καταλάβουμε ότι η αναλογική διάσταση των πραγμάτων φέρνει μαζί της πάρα πολλά πλεονεκτήματα και το κυρίαρχο είναι ότι μας προστατεύει και από ένα πολύ μεγάλο κίνδυνο που φαίνεται να συμβαδίζει με τις ψηφιακές πλατφόρμες, που είναι οι ψυχικές ασθένειες, οι οποίες έχουν αυξηθεί πάρα πολύ και ιδιαίτερα στους νέους. Πάντα αναρωτιέμαι αν τα καινούργια εργαλεία θα μπορέσουν να μας βοηθήσουν να αντιμετωπίσουμε ζητήματα όπως αυτό, όπως οι ψυχικές ασθένειες πιο αποτελεσματικά. Τώρα πρόσφατα υπήρχε μια μεγάλη συζήτηση για το αν μπορείς να χρησιμοποιείς ένα chatbot φτιαγμένο με τα σωστά χαρακτηριστικά για να έχεις ένα ψυχοθεραπευτή που δεν μπορούσες να έχεις πολλές συνθήκες. Πιστεύεις ότι υπάρχει κάτι θετικό σε όλο αυτό? Υπάρχουν πολλά θετικά στοιχεία. Δηλαδή, το να μπορείς να βρεις πληροφορία εύκολα έχει πολύ μεγάλη αξία, αρκεί να μπορείς να την επεξεργαστείς. Αν το χαμηλό κόστος του να βρεις την πληροφορία σου καταστρέφει και την κριτική ικανότητα, τότε δεν έχει. Άρα το θέμα είναι πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τα θετικά χωρίς να υποστούμε τα αρνητικά. Είναι μεγάλο, βαθύ, πανανθρώπινο πρόβλημα που πάντοτε σχετίζεται με νέες τεχνολογίες. Εάν δεν καταστραφούμε, επαναλαμβάνω, πιστεύω θα βρεθεί το σημείο της ισορροπίας πάλι. Και τώρα για να κλείσουμε λίγο έτσι με κάτι analog και με κάτι που ακονίζει την κριτική μας ικανότητα, ποια είναι κάποια βιβλία που θα πρότεινες στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν να διαβάσουν και που σε βοηθάνε σε αυτή τη συγκυρία να καταλάβεις το τι έρχεται? Είναι δύσκολο, γιατί είναι όλα αυτά κομμάτια ενός μεγάλου puzzle, δεν είναι εύκολο να τα βάλεις. Εγώ συνήθως, ιδιαίτερα τα καλοκαίρια που αφιερώνω περισσότερο χρόνο στην ανάγνωση πραγμάτων που δεν είναι μέρος της δουλειάς μου, διαβάζω, μ' αρέσει πάρα πολύ ένα είδος γραφής, μ' αρέσει πάρα πολύ το fiction, δηλαδή η λογοτεχνία, μ' αρέσει όμως και πάρα πολύ αυτό που αποκαλείται investigative journalism στο business τομέα, που στην Αμερική είναι πραγματικά κορυφαίο. Φέτος διάβασα ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο που λέγεται The Fund, το οποίο είναι περιγραφή ενός από τα μεγαλύτερα hedge funds αυτού του Ray Dalio και περιγράφει μια απόλυτη δυστοπία μέσα σε αυτή την οργάνωση. Είναι έρευνες που σε προβληματίζουν πάρα πολύ. Υπάρχει επίσης μια μικρή βιβλιογραφία από μακροσκοπικές, θα έλεγα, μελέτες πολιτικής οικονομίας που είναι προσβάσιμες σε ένα ευρύτερο κοινό, όπως ας πούμε το Slouching Towards Utopia του Brad DeLong, δηλαδή ιστορίες και μελέτες πολιτικής οικονομίας που είναι γραμμένες και διαβάζονται με
πολύ ενδιαφέροντα τρόπο για την ανάπτυξη του κόσμου, όλα αυτά τα ζητήματα που συζητάγαμε για την παγκοσμιοποίηση κλπ. Και τώρα μιλώντας πιο προσωπικά, εγώ τα τελευταία 2 χρόνια έγραφα ένα βιβλίο που με ανάγκασε να διαβάσω πάρα πολλά πράγματα για την Ελλάδα της δικτατορίας. Αλλά όχι αυτά τα πράγματα που διαβάζουμε συνήθως, δηλαδή τις μελέτες που έχουν γίνει, γιατί οι μελέτες αυτές αφορούσαν αποκλειστικά το καθεστώς. Και εμένα αυτό που με ενδιαφέρει ήταν να καταλάβω τι συνέβαινε στην κοινωνία. Οπότε διάβασα πάρα πολύ ενδιαφέρουσες αυτοβιογραφίες. Ας πούμε, για να δώσω ένα πρόσφατο παράδειγμα, η αυτοβιογραφία του Διονύση Σαββόπουλου έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Για να γράψω αυτό το βιβλίο που έγραψα με την Νατάσια Τριανταφύλλη, το Big Bang, που είναι μια ιστορία του πολιτισμού, αλλά ουσιαστικά μια ιστορία της κοινωνίας στη διάρκεια της δικτατορίας. Τι κάνει η κοινωνία εκείνη την εποχή? Είναι ένα ερώτημα που δεν είχε μπει ποτέ, γιατί θεωρούσαμε ότι η κοινωνία πήγε για ύπνο, μπήκε στο γύψο το 1967 και ξύπνησε το 1974. Και στο ενδιάμεσο δεν γινόταν τίποτα. Υπήρχε ένα σκοτάδι. Στην πραγματικότητα αυτό δεν ισχύει. Γινόταν πάρα πολλά πράγματα και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Θα έλεγα παράλληλα με το καθεστώς, και το γεγονός ότι αυτό δεν εκφραζόταν πάντα πολιτικά ή εκφραζόταν με έμεσα πολιτικό τρόπο ή και καθόλου πολιτικό τρόπο, δεν σημαίνει ότι δεν είχε πολύ μεγάλη σημασία και για το τι ακολούθησε. Οπότε γράφοντας αυτό το βιβλίο διάβασα πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που έγραφαν και περιγράφουν πολλοί άνθρωποι τη ζωή τους εκείνα τα χρόνια. Θα μπορούσα να δώσω πολλούς τίτλους, αλλά θα έλεγα, διαφημίζοντας και τον εαυτό μου, ότι διαβάζοντας αυτό το βιβλίο ουσιαστικά κάνει κανένας μια βουτιά σε ένα σύμπαν που είχε και κάποια στοιχεία ομοιότητας με το παρόν, με την έννοια του ότι οι άνθρωποι βρέθηκαν σε μια πολύ αρνητική συνθήκη πολιτικά και πώς η κοινωνία με έναν πολύ ενδιαφέροντα τρόπο κατάφερε να την παρακάμψει και να ζήσει τη ζωή της, θα έλεγα πάρα πολύ δημιουργικά και θετικά, με έναν τρόπο που μετά ξεχάστηκε, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπήρξε. Οπότε όλη αυτή η εμπειρία συγγραφής αυτού του βιβλίου με έφερε σε επαφή με μια πλευρά της ελληνικής ιστορίας που έχει ευρύτερη σημασία, που δεν είχα σκεφτεί ποτέ. Ακούγεται ιδιαίτερα αισιόδοξο με έναν τρόπο, γιατί δίνει δύναμη. Ακριβώς. Είναι σαν να λέει κάποιος ότι ακόμη και όταν τα πράγματα, όταν βυθίζεσαι σε ένα σκοτάδι, το οποίο ήταν η δικτατορία, μπορεί να υπάρχουν πράγματα μέσα, η ζωή συνεχίζεται και βρίσκουμε τρόπους να κάνουμε. Και ο τρόπος στη συγκεκριμένη περίπτωση ήταν και πολύ ενδιαφέρον, ήταν ο πολιτισμός. Γιατί εν απουσία της πολιτικής, ο πολιτισμός απέκτησε πολύ μεγαλύτερη αξία. Αλλά υπήρχαν όρια τα οποία έμπαιναν προφανώς. Ναι, δεν μπορούσες να κάνεις κριτική στο καθεστώς. Οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτό, από την έμεση αλλά σαφή κριτική μέχρι οτιδήποτε άλλο, ήταν ελεύθερο. Ήταν αποδεκτό. Ναι. Και η λογοκρισία δεν ήταν το εμπόδιο που έχουμε μάθει να πιστεύουμε, δηλαδή μπορούσες άνετα να την παρακάμψεις και να βρεις τρόπους να πεις αυτά που ήθελες. Υπάρχει πάντα ένας κίνδυνος και πώς τον αντιμετωπίζεις όταν αγγίζεις μια περίοδο που είναι, ας πούμε, ιδιαίτερα ευαίσθητη και πρόσφατη? Ο κίνδυνος είναι να σιωπήσεις. Επειδή φοβάσαι ότι αν μιλήσεις με διαφορετικό τρόπο από αυτόν που μιλάνε όλοι μέχρι τώρα, ότι θα παρεξηγηθείς. Αλλά νομίζω ότι από τη μία το να ανακαλύψεις καινούργια πράγματα είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό κίνητρο που δεν μπορείς εύκολα να το παρακάμψεις αν σε ενδιαφέρει να πεις κάτι καινούριο, και απ' την άλλη πιστεύω ότι όταν το έχεις δουλέψει σοβαρά, στο τέλος οι άνθρωποι θα το ακούσουν. Και είναι ο μόνος τρόπος για να αλλάξεις τον τρόπο με τον οποίο βλέπεις το παρελθόν. Τα δύο μεγάλα πράγματα που με φοβίζουν εμένα σήμερα και στην Ελλάδα και αλλού είναι το πρώτο, ένας κινησμός. Να πούμε ότι αυτό είναι, ο κόσμος είναι η δύναμη των ισχυρών, δεν υπάρχει τίποτα που να μπορείς να κάνεις, να πεις εντάξει όλα είναι φτιαγμένα από πίσω, και να οδηγηθείς μετά σε συνωμοσιολογίες και σε ποιος ξέρει τι. Και ο δεύτερος κίνδυνος που σχετίζεται με τον κινησμό είναι η ματαιότητα που σε οδηγεί στην αποχώρηση. Οπότε ο φανατισμός από τη μία, η αποχώρηση από την άλλη είναι πολύ μεγάλα προβλήματα. Αντίθετα πιστεύω ότι μπορούμε να βρούμε θετικούς τρόπους και στο μικρό κόσμο το δικό μας και ευρύτερα να μπορέσουμε να παρέμβουμε στα πράγματα, γιατί αν δεν το κάνουμε εμείς δεν θα το κάνει κάποιος άλλος στη θέση μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλοτάξιδο το Big Bang. Ευχαριστώ. Και ελπίζω να έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Κι εγώ. Στο Big Zag μας αρέσει να κάνουμε πάντα στο τέλος ένα μικρό παιχνίδι. Για σήμερα αυτό που σκέφτηκα είναι να μας εξηγήσεις πολύ γρήγορα, σε κάτω από 1 λεπτό αν μπορούμε, 7 ιστορικές ρίσεις, 7 ατάκες που είπαν σημαντικοί άνθρωποι στην ιστορία. Θέλεις να το δοκιμάσουμε? Να το δοκιμάσουμε.
Στην πολιτική υπάρχουν πράγματα που λέγονται αλλά δεν γίνονται και πράγματα που γίνονται αλλά δεν λέγονται. Ναι, το να πιστεύουμε ότι η πολιτική είναι αντανάκλαση άφιλτρη των πάντων είναι ένα μεγάλο λάθος. Οπότε ισχύει αυτό. Και ποιος το είπε? Ο Καραμανλής. The only thing we have to fear is fear itself. Αυτό το είπε ο Ρούσβελτ. Και είναι, νομίζω, πολύ επίκαιρο για την εποχή μας. Πολλές φορές αυτοί που θέλουν να πετύχουν πράγματα σε βάρος μας επιδιώκουν να φοβηθούμε. Οπότε το να μην φοβηθούμε αμέσως είναι η καλύτερη πρώτη αντίδραση. Και τώρα ένα πολύ μπιγκζακικό. Progress doesn't travel in a straight line, but instead zigs and zags in fits and starts. Ναι, η ζωή δεν είναι γραμμική και η δική μας η ζωή, το βλέπουμε. Και γι' αυτό δεν πρέπει να πιστεύουμε ότι όταν κάτι δεν πάει καλά θα πηγαίνει συνέχεια άσχημα, όπως και το αντίστροφο. America has no permanent friends or enemies, only interests. Αυτό εγώ δεν θα συμφωνήσω, γιατί τα συμφέροντα απαιτούν φιλίες. Οι φιλίες είναι ένα shortcut που σου επιτρέπει να πετύχεις πολύ περισσότερα πράγματα, τα οποία θα σε βοηθήσουν στο συμφέρον σου, από ό,τι αν δεν τις είχες. Και ποιος το είχε πει? Ο Κίσιγκερ. Nostalgia is not strategy. Αυτό δεν ξέρω ποιος το είπε. Μπορείς να μαντέψεις? Είναι πολύ πολύ πρόσφατο. Ο Κάρνι. Ναι. Ο οποίος είπε πολύ, πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Θα ήθελα να μάθω ποιος ήταν ο λογογράφος του. Σίγουρα δεν είναι. Και σίγουρα ο ήκτος για μας και για το παρελθόν μας δεν μπορεί να υποκαταστήσει τη δράση. Οπότε αυτό δεν πρέπει ποτέ να το ξεχνάμε. Ανήκομενοι στην Δύση. Ο Καραμανλής, και θα έλεγα στη σημερινή εκδοχή θα ήταν «Είμαστε η Δύση». Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κι εγώ.